Καλό μεσημέρι αγαπητοί ακροατές. Μεσημέρι Πέμπτης 29 Ιανουαρίου 2015. Είναι το κεντρικό δελτίο του Λαμία FM1. Είναι η ώρα της ενημέρωσης μέσα από το στούντιο του FM1 με όλα τα θέματα της τοπικής μας επικαιρότητας και ασφαλώς και με σχολιασμό και των προσώπων και των γεγονότων της τοπικής επικαιρότητας. Επιδείνωση του καιρού σύμφωνα και με τη Μετεωρολογική Υπηρεσία αλλά και τα μέχρι στιγμής στοιχεία. Μπορεί στην πόλη της Λαμίας βέβαια αυτή την ώρα να έχουμε συννεφιά, όμως ελαφρά χιονόπτωση έχουμε προς την περιοχή του Δομοκού. Βροχή, χαμηλές θερμοκρασίες και χιονόνερο στα όρεινα σύμφωνα με τη μετεωρολογία μέχρι αύριο το βράδυ. Ανέλαβε ο νέος Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης Βαγγέλης Αποστόλου και έκανε και τις πρώτες δηλώσεις σήμερα το πρωί στο ραδιόφωνο του Sky. Συμφωνεί με την αντίδραση του Πρωθυπουργού του Αλέξη Τσίπρα για το θέμα της καταδίκης της Ρωσίας. Έπρεπε πρώτα να μας ρωτήσουν γιατί θέλουμε να ξανανοίξει η μεγάλη αγορά της Ρωσίας για να διοχετεύσουμε τα αγροτικά μας προϊόντα, δηλώνει ο κύριος Αποστόλου. Συνεδριάζει αυτή την ώρα το Διοικητικό Συμβούλιο του Φορέα Διαχείρισης Απορριμμάτων στη Θήβα. Εν αναμονή οι αγρότες και της Φθιώτιδας των πρωτοβουλειών και των εξελίξεων μετά την κυβερνητική αλλαγή. Και πάλι το θέμα της διάθεσης του χώρου του λόφου Μιχαήλ και Γαβρίλ στους προσκόπους αντιδρούν οι οικολόγοι πράσινοι. Θέμα υπάρχει με την διακίνηση των προϊόντων υλικών για την ανακύκλωση, όπως αναφέρει και καταγγέλει η Πρωτοβουλία Ενεργών Πολιτών. Θα δούμε όλα αυτά τα θέματα και πολλά άλλα αγαπητοί φιλακροατές αναλυτικά μέσα από το κεντρικό δελτίο του Λαμία FM1 που αρχίζει αμέσως, αφού πρώτα βεβαίως κάνουμε αναφορά στα καιρικά φαινόμενα που επικρατούν στην περιοχή μας. Να ξεκινήσουμε από την πόλη της Λαμίας. Αυτή την ώρα στην πόλη μας έχουμε συννεφιά μέχρι... Βέβαια έβρεχε και τώρα βρέχει. Ναι. Συνεχίζουμε λοιπόν, έχουμε συννεφιά και η θερμοκρασία αυτή την ώρα εδώ στο κέντρο της Λαμίας είναι γύρω στους 9 με 10 βαθμούς Κελσίου. Βροχή θα έχουμε και τις επόμενες ώρες σύμφωνα πάντα με τη Μετεωρολογική Υπηρεσία. Για αύριο Παρασκευή τώρα η μετεωρολογία προβλέπει αραιή συννεφιά το πρωί με μικρά διαστήματα ηλιοφάνειας, όπως και το μεσημέρι, χαμηλή θερμοκρασία αύριο το πρωί στην πόλη μας, κοντά στους 2 βαθμούς πάνω από το 0, κοντά στους 11 το μεσημέρι. Πάμε τώρα στην πλευρά του Δήμου Μόλου Αγίου Κωνσταντίνου, όπου και εκεί έχουμε αυτή την ώρα πυκνή συννεφιά. Μέχρι πριν από λίγο έβρεχε και εκεί και το βράδυ θα βρέξει πάλι, ενώ αύριο Παρασκευή αναμένεται συννεφιά τις πρωινές ώρες, αραιή συννεφιά και ηλιοφάνεια το μεσημέρι και το θερμόμετρο κοντά στους 12 βαθμούς. Στο Δήμο Λοκρών, εκεί εξακολουθεί να βρέχει, η θερμοκρασία τώρα στην Αταλάντη είναι στους 10 βαθμούς Κελσίου, ενώ αύριο αναμένεται αραιή συννεφιά το πρωί και το μεσημέρι με διαστήματα ηλιοφάνειας και θερμοκρασία κοντά στους 12 βαθμούς. Στην Ανατολική Φθιώτιδα, κατά τόπους βρέχει, στη Στυλίδα αυτή την ώρα έχουμε συννεφιά και η θερμοκρασία είναι στους 9 με 10 βαθμούς Κελσίου. Ασθενή βροχή θα έχουμε τις βραδινές ώρες, ενώ αύριο Παρασκευή σταματάει η βροχή και θα έχουμε αραιή συννεφιά το μεσημέρι με θερμοκρασία κοντά στους 12 βαθμούς Κελσίου. Στη Βόρεια Φθιώτιδα εξακολουθεί να βρέχει. Η θερμοκρασία αυτή την ώρα στην πόλη του Δομοκού είναι γύρω στους 6 βαθμούς Κελσίου, ενώ αύριο Παρασκευή αναμένεται αραιή συννεφιά και ηλιοφάνεια και η θερμοκρασία θα ανεβεί, το μεσημέρι θα φτάσει τους 10 βαθμούς. Στη Δυτική Φθιώτιδα, κατά τόπους εξακολουθεί να βρέχει, στη Μακρακόμη έχουμε πυκνά σύννεφα και η θερμοκρασία
Στην πόλη της Μακρακόμης είναι τώρα γύρω στους 9 βαθμούς Κελσίου. Αύριο αναμένεται αραιή συννεφιά το πρωί, κανονική συννεφιά το μεσημέρι και το θερμόμετρο στους 10 με 11 βαθμούς. Στη δυτική τώρα πλευρά του νομού μας, δηλαδή στην Ευρυτανία, αυτή την ώρα έχουμε χιονόπτωση και στην πόλη του Καρπενησίου και το θερμόμετρο είναι κοντά στους 2 βαθμούς Κελσίου. Αύριο πάντως θα έχουμε χιονόνερο μόνο τις πρωινές ώρες, ασθενή βροχή τις επόμενες ώρες και η θερμοκρασία το μεσημέρι στο Καρπενήσι κοντά στους 4 με 5 βαθμούς. Κλείνουμε με τη Βόρεια Εύβοια, όπου και εκεί είχαμε βροχή μέχρι πριν από λίγο, τώρα συννεφιά. Αύριο αναμένεται συννεφιά το πρωί και το μεσημέρι με μικρά διαστήματα ηλιοφάνειας και η θερμοκρασία αυτή την ώρα στην Εδιψό είναι στους 9 με 10 βαθμούς, αύριο θα ανεβεί, θα φτάσει τους 11 με 12. Πάμε τώρα να δούμε, αγαπητοί φιλακροατές, αναλυτικά την παρουσίαση των θεμάτων της τοπικής επικαιρότητας και ξεκινάμε από τα καιρικά, όπου αυτή την ώρα έχουμε συννεφιά, όπως αναφέραμε, στην πόλη της Λαμίας. Μέχρι πριν από λίγο όμως έβρεχε από χτες το βράδυ και σε όλο το νομό γενικότερα οι ίδιες είναι οι καιρικές συνθήκες. Να δούμε όμως ότι έχουμε και επιδείνωση στην περιοχή της Βόρειας Φθιώτιδας. Έχουμε κάποια προβλήματα αρχικά, θα πούμε, πριν την επιδείνωση. Υπάρχουν οι προγνώσεις της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας, τα τηλεφωνήματα των ακροατών μας που επηρεάζονται και από τα δημοσιεύματα στο διαδίκτυο, είναι αλήθεια, που μιλάνε για τυφώνες αύριο και μεθαύριο. Περιλαμβάνεται και η Ανατολική Φθιώτιδα, το κομμάτι της Εύβοιας δηλαδή. Αλλά έχουμε και θέματα σήμερα, μετά τη χθεσινοβραδινή βροχή. Κάποιες πέτρες που έχουν πέσει στο δρόμο Λαμίας Καρπενησίου. Χιόνι που πέφτει στην Ήτη, στον Παρνασσό, στον Τιμφριστό, μετά την Σύραγγα, όπως ενημερωθήκαμε από την αστυνομική διεύθυνση. Για όλα αυτά θα πάμε για μια ακόμη φορά στην περιφέρεια, στον εντετελμένο Περιφερειακό Σύμβουλο για την Πολιτική Προστασία, τον κύριο Θανάση Καρακάτζα, που έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλό μεσημέρι, κύριε Καρακάτζα. Καλό μεσημέρι, κύριε Έλληνα, τι κάνετε? Είμαστε καλά και εδώ στον αγώνα για την ενημέρωση, επειδή μας ρωτούν πολλά πράγματα και ξέρετε καμιά φορά και το λίγο το κάνουμε πολύ. Τι συνέβη στο δρόμο Λαμίας Καρπενησίου? Από τις τελευταίες συνεχείς βροχοπτώσεις, κυρίως κατά τις χθεσινοβραδινές ώρες, είχαμε προς το οδόστρωμα πέσανε πέτρες και λίγα χώματα. Γίνανε αναφορές βέβαια από τους τοπικούς προέδρους και από διερχόμενους και ήδη έφυγε αμέσως το πρωί λεπίδα ειδική που καθαρίζει το δρόμο για να μην δημιουργηθούν θέματα στους οδηγούς οι οποίοι διέρχονται από εκεί και είναι και αυξημένη κίνηση. Αυτό το φαινόμενο έχει συνέχεια δηλαδή? Όχι, αυτό το φαινόμενο και δεν ήταν μεγάλη έκταση, είναι περίπου από την Πτελέα μέχρι το Χάνι Πανέτσου. Μέχρι εκεί δηλαδή εντοπίστηκαν τα φαινόμενα αυτά. Σε ό,τι αφορά το θέμα της χιονόπτωσης, που γιατί μιλάμε για την περιοχή προς τη Ράχη, δεν υπάρχει. Είναι πολύ χαμηλή στο ύψος της Ράχης και αυτή δεν δημιουργεί κανένα πρόβλημα. Και δεν χρειάζεται και να κινητοποιήσετε μηχανήματα δηλαδή? Όχι. Και από ό,τι βλέπω κι εγώ εδώ στις προγνώσεις δεν θα συνεχιστεί το φαινόμενο. Ναι, έχετε δίκιο. Εμείς επειδή παίρνουμε συνεχόμενη πρόβλεψη, έχουμε βέβαια αυτή τη στιγμή, μιλούσαμε με τους προϊσταμένους των υπηρεσιών, έχουμε βγάλει ήδη επιφυλακή. Θα έχουμε θέμα μεγάλο, όπως ξέρετε, επειδή επηρεαζόμαστε άμεσα στην κοιλάδα του Σπερχιού. Ναι. Πιθανόν εκεί να έχουμε φαινόμενα τα οποία χρήζονται ιδιαίτερης προσοχής, γιατί δίνει ισχυρές βροχοπτώσεις από αύριο το απόγευμα και κυρίως προς το βράδυ. Το κύμα αυτό έρχεται από δυτικά και θα πλήξει και κυρίως τις ανατολικές περιοχές. Και το Θεό και θηρίο που έχουμε χαρακτηρίσει το Σπερχιό δεν έχουμε καταφέρει ακόμη να το οργανώσουμε. Πιθανόν
πιθανόν να έχουμε θέμα εκεί. Γι' αυτό εμείς θα είμαστε πανέτοιμοι, θα έχουμε τις βάρδιες και θα είμαστε και σε επαφή με την τροχέα όπως κάνουμε πάντα όλο το 24ωρο. Τα περιπολικά δηλαδή όπου εντοπίζουν μας ενημερώνουν αμέσως. Δεν μπορούμε βέβαια να δούμε τι όγκος νερού θα μεταφερθεί, αλλά είναι γνωστό σε όλους ότι ο Σπερχιός όπως είναι δομημένος σήμερα είναι προβληματικός και με το παραμικρό θα ξεχυλήσει. Ας είμαστε έτοιμοι, λέτε και λέμε. Ακριβώς. Και αν έρθει λίγο, καλώς να έρθει, γιατί απαραίτητο είναι το νερό. Χιονοπτώσεων δεν έχουμε γιατί είναι πολύ ψηλά τα χιόνια, δηλαδή αυτή τη στιγμή και τα χιονοδρομικά, επειδή μίλησα και με άλλους συναδέλφους από άλλες περιφέρειες που είναι στη Βόρεια Ελλάδα, ακόμα και τα χιονοδρομικά δεν μπορούν να στεριώσουν χιόνι που τους είναι απαραίτητο. Ο Παρνασσός έχει ελάχιστο, το ίδιο και το Βελούκι. Δεν υπάρχει δηλαδή κίνδυνος, ούτε προβλέπεται στα άμεσα 24 ώρα, διότι είναι καθαρά νοτιάς. Κύριε Καρακατζά, καλό μεσημέρι, τι κάνετε? Γεια σας κύριε Έλληνα, πώς είστε? Η μετεωρολογία σας λέει ότι δεν θα έχουμε έντονα καιρικά, δηλαδή χιονοπτώσεις και τέτοια. Ναι. Το δελτίο που έχουμε δίνει μόνο ισχυρές βροχοπτώσεις κατά τόπους φαινόμενα, τα οποία η εκτίμηση δική μας είναι μπορεί να δημιουργήσουν θέματα, όπως σας είπα και πριν στην κυρία Έλληνα, στην κοιλάδα του Σπερχιού. Ανέμους θα έχουμε? Ανέμους, ναι, αλλά δεν επηρεάζουν κάτι. Τώρα αν γίνει κάτι σε λίπτα δέντρα, έχουμε εμείς ενεργεία με μηχανάκια τα οποία θα παρέμβουν και θα τα κόψουν. Ναι. Βέβαια, αν προκύψει κάτι, φαντάζομαι ότι και χιονόπτωση εννοώ, αν προκύψει, θα παρέμβουμε, επιφυλακή. Υπάρχει ποσότητα λατιού, έτσι και αλάτι υπάρχει και όλα αυτά. Είμαστε καλυμμένοι, καλυμμένοι πλήρως. Μάλιστα. Σας βλέπω να εξορμάτε και πάλι προς την περιφέρεια. Να είστε καλά, καλό μεσημέρι. Σας ευχαριστώ και εγώ. Γεια χαράς κύριε Καρατζά. Γεια χαράς. Από την περιφέρεια στον πρώτο βαθμό αυτοδιοίκησης λοιπόν, στο Δήμο Λαμιαίων και στα προβλήματα που έχουν επισημανθεί από την Πρωτοβουλία Ενεργών Πολιτών Λαμίας και τον εκπρόσωπο στο Δημοτικό Συμβούλιο, τον κύριο Παναγιώτη Στασινό, για στο θέμα της καθαριότητας ή καλύτερα της αποκομιδής των σκουπιδιών, να πούμε. Και ειδικότερα της ανακύκλωσης. Είναι αλήθεια ότι ειδικά μετά την λειτουργία λαϊκής αγοράς, και έχουμε αρκετές λαϊκές, κάθε μέρα έχουμε λαϊκή αγορά σε κάποιο σημείο της πόλης, κανονικά θα έπρεπε να γίνεται διαλογή των απορριμμάτων. Όμως οι φωτογραφίες και το σχόλιο του κυρίου Στασινού αναφέρουν ότι δυστυχώς τα απορρίμματα συγκεντρώνονται όλα μαζί, βιαστικά και γρήγορα, και καταλήγουν όλα στον χιτά της Γράφει μέσα, αν δεν κάνω λάθος, ο κύριος Στασινός ότι οι υπάλληλοι ότι οι υπάλληλοι της ανακύκλωσης ρίχνουν οι ίδιοι στους κάδους μέσα των σκουπιδιών υλικά που είναι για ανακύκλωση. Ναι, το αναφέρει, γι' αυτό και λέω ότι θα πρέπει να καλέσουμε τον κύριο Στασινό, επειδή και το θέμα αυτό το παρακολουθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο και είναι ένα θέμα που είναι αλήθεια ότι κάναμε πολύ μεγάλες προσπάθειες στο ξεκίνημα της ανακύκλωσης στη Λαμία πριν κάποια χρόνια να ευαισθητοποιήσουμε τους δημότες για να προχωρούν σε ανακύκλωση, για να διαχωρίζουν τα σκουπίδια τους και να μάθουν εν πάση περιπτώσει ότι το γυαλί, το χαρτί, το μέταλλο είναι υλικά αξιοποιήσιμα και στην συνέχεια. Αυτό όμως όταν από την πλευρά της εταιρείας που έχει αναλάβει να κάνει αυτή τη διαδικασία δεν ακολουθείται, η οργή θα προκαλέσει στους δημότες τους πλέον ευαίσθητους, η απογοήτευση ή και αδιαφορία για τους υπόλοιπους. Οπότε ξαναξεκινάμε στα ίδια πράγματα. Έχουμε καλέσει τον κύριο Στασινό. Μάλιστα. Σε λίγο θα είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή ο κύριος Στασινός. Πολύ ωραία, γιατί οι εικόνες που είδαμε ήταν από την χθεσινή λαϊκή αγορά στην περιοχή των Γαλανέικων, στον Άγιο Θανάσιο. Να δούμε τι ακριβώς ήταν αυτό που έκανε την ΠΕΠΛΑ, την Πρωτοβουλία Ενεργών Πολιτών, να κάνει αυτή την ανάρτηση, την οποία αναδημοσιεύουμε, πρέπει να πούμε, γιατί η ευαισθησία για θέματα τέτοια είναι δεδομένη και στον εφεμένο. Γιατρέ, καλό μεσημέρι. Κύριε Έλληνα, πώς είστε? Τι κάνατε? Ωραία. Τι γίνεται? Να πω μόνο ότι και η ανάρτηση και οι φωτογραφίες δεν έχουν σχέση με τους υπαλλήλους της εταιρείας ανακύκλωσης.
οι οποίοι δεν συμμετείχαν στη διαδικασία αυτή που βλέπουμε και που έχουμε πάρα πολλά προβλήματα και καταγγελίες για τον τρόπο που καθαρίζονται οι λαϊκές αγορές μετά, αλλά για το συνεργείο που έχει αναλάβει, το ιδιωτικό συνεργείο που έχει αναλάβει να καθαρίζει τις λαϊκές αγορές μετά το πέρας των λαϊκών αγορών. Μάλιστα. Έχουμε βέβαια επίσης αναφορές και καταγγελίες ότι πολλές φορές οι μπλε κάδοι μπαίνουν μέσα στα απορριμματοφόρα του Δήμου. Έχουμε και φωτογραφίες και βίντεο. Τα παίρνουν οι υπάλληλοι της καθαριότητας του Δήμου δηλαδή. Ναι, αλλά τώρα με αυτά που είδαμε χθες, πιθανώς οι υπάλληλοι είδανε ότι εκεί μέσα έχουν μπει όχι ανακυκλωμένα υλικά και πιθανώς τα έβαλαν μαζί. Το θέμα είναι ότι χρησιμοποιούνται οι κάδοι της ανακύκλωσης για άλλο σκοπό από αυτό που είναι φτιαγμένοι. Και βέβαια, όπως πολύ σωστά αναφέρατε και προηγουμένως, ακυρώνεται όλη η προσπάθεια, ιδιαίτερα από το Δήμο, η οποία γίνεται για να ευαισθητοποιήσει τους πολίτες να πηγαίνουν στους μπλε κάδους τους τα ανακυκλούμενα υλικά, και βέβαια μέσα από αυτή τη διαδικασία κερδίζει και λεφτά ο Δήμος, με την έννοια ότι ο όγκος που προσμετάται και το βάρος έρχεται πίσω σε χρήμα στο Δήμο. Ναι. Δηλαδή, κυρία Στασινέα, για να το κάνουμε πιο αναλυτικό και να αντιληφθούν όλοι για τι πράγμα συζητάμε, όταν μιλάμε για καθαριότητα στις λαϊκές αγορές, έχουμε τρία διαφορετικά πράγματα. Είναι οι εργαζόμενοι στην καθαριότητα του Δήμου, είναι η εταιρεία που έχει αναλάβει να καθαρίζει τις λαϊκές και είναι και η εταιρεία ανακύκλωση, που μπορεί να μην είναι εκεί οι υπάλληλοι της, όπως είπατε, και διαχωρίζεται την ευθύνη, αλλά δεν έχουν ευθύνη για το πού και τι συγκεντρώνεται. Ναι. Κοιτάξτε τι γίνεται. Εμείς καταρχήν, σαν πρωτοβουλία ενεργών πολιτών, είχαμε διαφωνήσει τότε στο να δοθεί σε ιδιωτικό συνεργείο η καθαριότητα των κοινόχρηστων χώρων και των λαϊκών αγορών. Θεωρήσαμε τότε στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο ότι ήταν μια στροφή του Δήμου, του Δημάρχου, του πρώην Δημάρχου τότε και της Δημοτικής Αρχής στο να ακυρωθεί η προσπάθεια του προσωπικού της καθαριότητας του Δήμου, να ελαττωθεί και στις αρμοδιότητες και στις ευθύνες, και έτσι στην ουσία να είναι το πρόκριμα για απολύσεις από την προηγούμενη κυβέρνηση. Και μια ιδιωτικοποίηση αυτής της υπηρεσίας, όπως και άλλοι συναδελφοί σας έχουν πει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έτσι λοιπόν είχαμε και τότε αντιδράσει στον τρόπο με τον οποίο θα γινόταν αυτή η απευθείας τελικά, από ό,τι βλέπουμε, ανάθεση. Αν θυμόσαστε, σε 2-3 διαδοχικά συμβούλια είχαν περάσει με την πλειοψηφία στην προηγούμενη Δημοτική Αρχή μέρος του τρόπου καθαριότητας της πόλης να δίνεται σε ιδιώτες, και μάλιστα μας έλεγαν τότε ότι οι ιδιώτες θα τα καθαρίσουν καλύτερα. Βλέπετε όμως ότι τα ιδιωτικά συνεργεία μπροστά στο κέρδος και στον τρόπο με τον οποίο γρήγορα να κάνουν την όλη καθαριότητα, τελικά ενδιαφέρονται μόνο για το δικό τους, ας πούμε, το καλό, και όχι για το πρόγραμμα που έχει αναλάβει στην καθαριότητα και στην αποκομιδή των απορριμμάτων, αλλά και στην ανακύκλωση στην πόλη ο Δήμος. Και βέβαια εδώ δεν θα πρέπει να παραλείψουμε το ότι αν δούμε και καλύτερα τον κανονισμό λειτουργίας των λαϊκών αγορών, γιατί τώρα πλέον ψάχνουμε να βρούμε τι φταίει, τι δεν φταίει, βλέπουμε ότι κανονικά οι άνθρωποι που δουλεύουν στις λαϊκές αγορές είναι υπεύθυνοι να καθαρίζουν τους δικούς τους χώρους, όλοι οι κανονισμοί το λένε αυτό, να τα μαζεύουν τα απορρίμματά τους γύρω από τα κιόσκια και γύρω από εκεί που εκθέτουν τα προϊόντα τους σε μαύρες σακούλες, και στη συνέχεια να περνάει ο Δήμος και το συνεργείο του Δήμου και να τα μαζεύει και να κάνει την απλή καθαριότητα. Εδώ βλέπετε ότι στις λαϊκές αγορές υπάρχει μια έτσι μεγάλη βρώμα που αφήνεται στο τέλος, και βέβαια μπαίνουν μέσα και καθαρίζουν και προσπαθούν να καθαρίσουν με κακό τρόπο τα ιδιωτικά συνεργεία. Δεν είναι η πρώτη φορά που έχουμε αυτές τις αναφορές, αλλά τώρα η συγκεκριμένη ανάρτηση έγινε γιατί χθες πολίτες, η λαϊκή αγορά έγινε στην πλατεία Καραϊσκάκη, Λάσκαρη και Βελισσαρίου, η συγκεκριμένη, και πολίτες που κάνανε παρατηρήσεις στο συνεργείο καθαρισμού εισέπραξαν αντίδραση. Και βέβαια λένε δεν μας πληρώνετε εσείς, ό,τι θέλουμε θα κάνουμε. Κάπως τέτοια μου τα είπαν εμένα. Γιατρέ, μισό λεπτάκι αν θέλετε, επειδή είναι στη γραμμή μας ο Αντιδήμαρχος ο κύριος Κορέτζελος, να ακούσουμε και την άποψή του. Κύριε Αντιδήμαρχε, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Τι κάνετε? Τι γίνεται? Λοιπόν, ακούτε αυτά που λέει ο γιατρός. Δεν άκουσα τίποτα. Είπε το εξής, ότι δεν εκτελείται, είναι πλημελής έτσι η λειτουργία του συστήματος ανακύκλωσης, και πολλές φορές οι εργαζόμενοι στην καθαριότητα αναγκάζονται, επειδή βλέπουν μέσα στους μπλε κάδους κοινά σκουπίδια, να τα ρίχνουν στα απορριμματοφόρα. Ναι, στα καθημερινά δρομολόγια υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις. Ναι. Στα καθημερινά. Αλλά είναι μετά από εντολή του προϊσταμένου ή δική μου για απομάκρυνση οργανικών απορριμμάτων από τους κάδους ανακύκλωσης. Μάλιστα. Γιατί αν μένουν 2-3 μέρες στους κάδους ανακύκλωσης, όπως καταλαβαίνετε, είναι αιστεία μόλυνσης. Για ό,τι αφορά
στον καθαρισμό των λαϊκών αγορών. Οι εργαζόμενοι εκεί δεν είναι που καθαρίζουν χειροκίνητα τις λαϊκές, είναι από το Ιδρυτικό Συνεργείο Καθαριότητας, το οποίο θα έπρεπε τουλάχιστον να δείχνει μεγαλύτερη προσοχή στον τομέα της καθαριότητας και στην αποκομιδή των απορριμμάτων, την οποία θα έπρεπε οι ίδιοι πολιτές και η παραγωγή να κάνουν. Και ανταυτού πληρώνει ο Δήμος ένα υπέρογκο ποσό για τις υποχρεώσεις των πολιτών και των παραγωγών των λαϊκών αγορών. Γιατί δεν τους υποχρεώνετε, κύριε Δήμαρχε? Δεν ξέρω τι έκανε η προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Με τη λήξη της σύμβασης θα αλλάξουν όλα. Με τη λήξη της σύμβασης που λύγει τον Απρίλιο, θα αλλάξουν όλα ριζικώς στη λαϊκή. Και όποιος δεν συμμορφωθεί με τις υποδείξεις του κανονισμού λειτουργίας, γιατί αναφέρεται ρητός και υποχρεώσεις και τα δικαιώματα των πολιτών στις λαϊκές αγορές, θα πρέπει, έχουν δικαιώματα αλλά έχουν και υποχρεώσεις. Και μία από την υποχρέωση είναι να παραδίδουν το χώρο που καταλαμβάνουν κατά την ημέρα της λαϊκής όπως τον παρέλαβαν. Με τα σκουπίδια στην άκρη του πεζοδρόμιου σε μια σακούλα μέσα. Και να περνάει ο Δήμος να τα μαζεύει. Κύριε Στασίνε. Ναι. Με αυτό ακριβώς που είπαμε. Το τηλέφωνο του κύριου Στασίνου ανοίξουμε λίγο. Στην ουσία, να πω και στον κύριο Αντιδήμαρχο, στην ουσία αυτό λέμε κι εμείς, ότι τελικά η ιδιωτικοποίηση αυτή που εφαρμόστηκε στην καθαριότητα στο Δήμο δεν απέδωσε, παρόλο όσα ευαγγελιζόταν η προηγούμενη Δημοτική Αρχή, ότι με την ιδιωτικοποίηση θα έχουμε περισσότερη καθαριότητα και καλύτερη αποκομιδή. Όχι μόνο αυτό, αλλά από ό,τι ακούω και από τον κύριο Αντιδήμαρχο και γνωρίζω και μέσα από το Δημοτικό Συμβούλιο, είναι και πιο κοστοβόρα. Γιατί να μην ξεχάσουμε ότι εκτός από τα πολλά λεφτά που πληρώνουμε στο Ιδιωτικό Συνεργείο, και οι οδηγοί και οι υπάλληλοι των συνεργείων της ανακύκλωσης, αφού ακυρώνεται στη συγκεκριμένη περίπτωση η ανακύκλωση, πληρώνονται από το Δήμο. Στην ουσία δηλαδή επιβαρύνεται με υπέροχα ποσά ο Δήμος, χωρίς και δεν γίνεται η σωστή καθαριότητα ούτε αποκομιδή αλλά ούτε για ανακύκλωση. Είναι θέματα τα οποία μας... Τον κύριο Κοράτζελο να ακούμε, Κύριε Έλληνα, δεν είναι όπως το είπε ο αγαπητός φίλος ο Παναγιώτης Στασινός. Δεν ακυρώνεται η ανακύκλωση επειδή... Στο συγκεκριμένη περίπτωση είπα, κύριε Αντιδήμαρχε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί γίνεται κάθε μέρα. Αυτό έχουμε καταγγελίες. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, τις ημέρες των λαϊκών αγορών και στα σημεία που υπάρχουν μπλε κάδι, γεμίζουν με απορρίμματα από τη λαϊκή αγορά. Όταν το βλέπουν οι πολίτες αυτό προς τα έξω, δεν πάνε να ρίξουν με τα ανακυκλωμένα υλικά εκεί. Σου λέει έτσι κι αλλιώς θα τα πάρει ο κάτω ο άλλος. Μάλιστα. Επειδή υπάρχουν 2-3 ασυνείδητοι που κάνουν αυτή την προσπάθεια για να ακυρώσουν την ανακύκλωση, δεν νομίζω ότι θα πετύχουν. Εμείς ως Δημοτική Αρχή έχουμε άλλη φιλοσοφία και για τη λειτουργία των λαϊκών αγορών και για την ανακύκλωση. Υπομονή να έχετε, 1-2 μήνες ακόμα και θα μπουν όλα σε τάξη. Να πω μόνο, μια και έχουμε στην γραμμή του κ. Αντιδήμαρχου, να πάρω την ευκαιρία και να πω ότι για μας είναι πολύ σημαντική η διαλογή στην πηγή και το θέμα της ανακύκλωσης, γιατί συμβάλλει στην ελάττωση των απορριμμάτων και άρα στον όγκο των απορριμμάτων που θα πάνε τελικά στη χωματερή. Είναι πολύ σημαντικό γι' αυτό, γιατί έχουμε κάνει επανειλημμένα συζητήσεις στα προηγούμενα Δημοτικά Συμβούλια για τον χιτά, για τον τρόπο διαχείρισης, για το φόσδα και όλα αυτά. Σημαντικό για μας είναι να ελαττωθούν όσο δυνατόν τα παραγόμενα απορρίμματα και η ανακύκλωση βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό. Γι' αυτό λοιπόν δεν μπορούμε να μένουμε έτσι αδρανείς όταν βλέπουμε τέτοια περιστατικά, και χαίρομαι που ο κύριος Κορέτζελος παίρνει, αναφέρεται και δεσμεύεται για τον τρόπο αλλαγής του τρόπου καθαρισμού των λαϊκών αγορών, γιατί νομίζουμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα λειτουργήσει καλύτερα και η πόλη και η καθαριότητα. Τον Απρίλιο είπατε, κύριε Αντιδήμαρχε. Τον Απρίλιο λήγει η σύμβαση του Συνεργείου Καθαριότητας. Μια ερώτηση και μια απορία, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Κορέτζελε. Δεν θέλω να έχετε απορίες. Λίγη σύμβαση τον Απρίλιο. Μέχρι τότε δεν μπορούμε να κάνουμε μια υπόδειξη στα μέλη του συνεργείου? Δεν είναι η πρώτη φορά. Η σύμβαση λέει και άλλα πράγματα και για τους παραδρόμους και για τις πλατείες κοντά εκεί που γίνονται οι λαϊκές αγορές. Για όλα λέει, αλλά δεν τηρούνται. Δηλαδή, για όλα λέει, αλλά δεν τηρούνται. Ό,τι σύμβαση κάνουμε με ιδιώτες από τούδε και στο εξής, θα πρέπει να τηρούνται οι συμβατικές υποχρεώσεις κατά γράμμα. Δεν είναι όμως την πρόθεσή μας να ανανεώσουμε συμβάσεις Ιδιωτικού Συνεργείου Καθαριότητας για τη λαϊκή. Γιατί δεν έχει λόγο ύπαρξης, γιατί σας είπα, η υποχρέωση αυτή είναι των πολιτών λαϊκών αγορών. Αφού στο τέλος της λαϊκής αγοράς τα απορριμματοφόρα, οι υπάλληλοι του Δήμου, δηλαδή 2 συν 2, ο οδηγός,
ο χειριστής του Σαρόθρου και το Σαρόθρο είναι ιδιοκτησίας του Δήμου. Μάλιστα. Προς τι τότε να υπάρχει ιδιωτικό συνεργείο καθαριότητας? Ο πολιτής και ο παραγωγός θα κάνει τη δουλειά του και θα είναι αυτός που θα πρέπει να ανταποκρίνεται στις υποχρεώσεις που έχει. Διαφορετικά θα αποβληθεί από τη λαϊκή, σας λέω, θα γίνουμε δυσάρεστοι, αλλά θα πρέπει να βάλουμε μια τάξη. Σωστό. Εντάξει. Ωραία. Γιατί τα χρήματα αυτά που πληρώνουμε στο ιδιωτικό συνεργείο είναι των συμπολιτών. Βεβαίως, δεν το συζητάμε. Κύριε Κοράτζελε, έχετε να ρωτήσετε κάτι, κύριε Στασίνα, για να κλείσω τον κύριο Δήμαρχο? Να προσθέσω ότι με αυτή την ευκαιρία είναι καλό να δώσουμε το μήνυμα ότι πρέπει να στηριχθεί η υπηρεσία καθαριότητας και πρέπει να συμβάλλουμε όλοι οι πολίτες και παραγωγή και στη λαϊκή αγορά και οι έμποροι, αλλά και ο ίδιος ο πολίτης, έτσι ώστε να έχουμε πιο καθαρή πόλη, γιατί χωρίς εμάς δεν γίνεται τίποτα. Έτσι, ασφαλώς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς, κύριε Στασινέ, και τον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Κοράτζελο. Καλό μεσημέρι. Να είστε καλά. Καλό μεσημέρι. Επίσης, για χαρά σας. Γεια σας. Το επόμενο θέμα μας έχει σχέση με την εκπαίδευση, βεβαίως στον απόϊχο πάντα της νέας κυβέρνησης, των εξαγγελιών του Υπουργείου Παιδείας και των αλλαγών που έρχονται και πάλι. Οι υποψήφοι φοιτητές έχουν να επιλέξουν πολλά πράγματα και να προετοιμαστούν παράλληλα για τις πανελλαδικές. Τέτοια εποχή κάθε χρόνο ο Σύλλογος Ιδιοκτητών Φροντιστηρίων Μέσης Εκπαίδευσης Φθιώτιδας, Φωκίδας και Βρυτανίας διοργανώνει εκδηλώσεις για την στήριξή τους και την ενημέρωσή τους. Τέτοια είναι και η εκδήλωση αυτής της Παρασκευής, αύριο δηλαδή, 30 Ιανουαρίου. Προσκεκλημένος και κεντρικός ομιλητής ο υποψήφιος διδάκτορας του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης και συγγραφέας της σειράς οδηγών σπουδών «Επιλέγω σπουδές και επάγγελμα». Έχουμε ασχοληθεί πολλές φορές με αυτά τα συγκεκριμένα βιβλία, με αυτούς τους οδηγούς, ο κύριος Κωνσταντίνος Κότιος. Η εκδήλωση, όπως είπαμε, είναι από το Σύλλογο Ιδιοκτητών Φροντιστηρίων Μέσης Εκπαίδευσης και στην τηλεφωνική μας γραμμή είναι ο πρόεδρος του Συλλόγου, ο κύριος Νικολούτσος. Καλό μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι. Τι κάνατε? Καλά, εσείς πώς Τι γίνατε? Πριν πούμε στο θέμα αυτό, θα ήθελα την άποψή σας για τις καινούργιες αναμενόμενες αλλαγές στο χώρο της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, όπως η κατάργηση της περίφημης, περιβόητης τέλος πάντων τράπεζας θεμάτων. Περιβόητη, διαβόητη, όπως θέλετε το ναι. Τι λέτε εσείς? Τι να πω εγώ? Πώς το βλέπετε? Ότι δημιουργεί αυτό που με ενοχλεί εμένα και εμάς τους φροντιστές είναι αυτό, ότι δημιουργεί ανασφάλεια στα παιδιά. Δηλαδή δεν ξέρουν αν τυχόν θα υπάρξουν ή δεν θα υπάρξουν αυτή η τράπεζα θεμάτων, δεν ξέρουν πώς θα δουλέψουν και μέχρι τώρα είχαμε προετοιμαστεί ψυχολογικά στο ότι θα δουλεύαμε με τράπεζα και με αυτά. Τώρα, εν μέρει η τράπεζα έχει ένα μειονέκτημα βέβαια, το ότι σε κάθε περιοχή γινόντουσαν επιλογές θεμάτων τοπικά. Και δεν είχε το πανελλαδικό σύστημα. Αλλά κάπως είχε βελτιώσει την κατάσταση. Δηλαδή ήταν πιο υπεύθυνα τα παιδιά, δούλευε περισσότερο κόσμος. Αυτό έχουμε εισπράξει εμείς. Εγώ θα ρωτήσω ευθέως τώρα εσάς, τους φροντιστές, αυτό το μέτρο κατά κάποιο τρόπο τους ζημιώνει ή όχι? Από ό,τι έχει αποδειχθεί, οι Έλληνες με τα ελληνικά φροντιστήρια υπό όλες τις συνθήκες δεν ζημιώνονται, με την έννοια ότι τα παιδιά έχουν ανάγκη κάποιες υποβοήθειες και αυτό το αναγνωρίζει και το κράτος που θέλει να βάλει ενισχυτική διδασκαλία. Απλώς αλλάζει την μαζικότητα προσέλευσης, τίποτε άλλο. Ενώ επειδή δεν θα υπάρχει αυτή η τράπεζα θεμάτων τώρα,
Τα παιδιά πώς θα προετοιμάζονται και θα εξετάζονται πάλι, πώς θα γίνεται? Θα εξετάζονται όπως παλιά, κανονικά. Ναι, όπως παλιά, κανονικά. Από τη διδακτέα ύλη. Από τη διδακτέα ύλη, η οποία βέβαια τώρα πρέπει θα αλλάξει και αυτή από ό,τι φαντάζομαι, έτσι, γιατί ήταν υπερπλήρης, είχε μεγαλώσει πάρα πολύ η ύλη αυτή, έτσι, που τους είχαν βάλει. Τέλος πάντων, πάντως το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή δημιουργήθηκε μια... Πάντως κύριε Νικολίτσο, επειδή τα ξέρετε καλύτερα εσείς, αλλά θα συμφωνήσουμε μαζί, ότι πρέπει επιτέλους να σταματήσουν αυτά τα πειράματα με τα συστήματα της εκπαίδευσης. Ναι, ότι δεν γίνεται να αλλάζει η κυβέρνηση και να αλλάζει το εκπαιδευτικό σύστημα. Δηλαδή πρέπει να αποφασίσουμε κάποτε τι παιδεία θέλουμε και να την κρατήσουμε μέχρι νύχη και με δόντια. Εντάξει. Ωραία, δηλαδή δεν μπορεί τώρα το παιδί να ξεκινάει με κάποια αλφα ύλη και μετά στην πορεία να αλλάζει. Ακριβώς. Δυστυχώς. Λοιπόν, εμείς στη δικιά μας την περίπτωση εδώ πέρα που πάλι στόχο έχουμε τους φετινούς υποψηφίους, έτσι, αναγκαστικά πια. Εντάξει. Δεν θα αλλάξει κάτι τώρα? Όχι, τώρα δεν αλλάζει τίποτα και από ό,τι είπανε δεν θα αλλάξει και για τα παιδιά που μπήκανε με το καινούργιο σύστημα. Δηλαδή για τα παιδιά που κάνει πρώτη και δευτέρα ηλικίου, το μόνο που θα αλλάξει είναι ότι δεν θα δώσουν εξετάσεις με την Τράπεζα Θεμάτων. Εντάξει, και δεν θα λυθεί υπόψη και ο βαθμός της εισαγωγής. Βέβαια, εντάξει, εμείς που μέσα και τα επικοί άνθρωποι που ασχολούνται με την εκπαίδευση, ξέρουμε ότι υπάρχει μια ασυνέχεια στην τρίτη ηλικίου. Θα δούμε, ελπίζω να το λύσουν το θέμα αυτό. Λοιπόν, εσείς πάντως συνεχίζετε, όπως κάθε χρόνο, κάνετε κάποιες εκδηλώσεις και όλα αυτά. Ναι, και φέτος μάλιστα επιλέξαμε να την κάνουμε και 30 Ιανουαρίου, σχολική εορτή. Που είναι των τριών ιεραρχών. Εντάξει, ναι, τίμης ένεκεν ότι εκτός από τα υπόλοιπα συμβάλλουμε και σε αυτό το θέμα. Πολύ σωστά κάνετε. Καλούμε βέβαια όλο τον κόσμο και τους γονείς και τα παιδιά και τα λοιπά. Λοιπόν, να θυμηθούμε πάλι πότε είναι εκδήλωση. Είναι αύριο το απόγευμα στις 5.30 ώρα, στο Πνευματικό Κέντρο της Δήμου Λαμιαίων, Λεωνίδου 11. Θα μιλήσει ο κύριος Κότιος, όπως τα είπατε και εσείς πολύ ωραία. Κύριος Κότιος, τι ακριβώς, τι ιδιότητα έχει? Η ιδιότητα, πώς το λένε... είναι εκπαιδευτικός δηλαδή? Έχει ασχοληθεί και με την εκπαίδευση, ναι. Έχει ασχοληθεί και με την εκπαίδευση. Δηλαδή είναι σχετικός με το θέμα και ο στόχος είναι να μιλήσει, δηλαδή μάλλον είναι εξειδικευμένος σε θέματα επαγγελματικού προσανατολισμού, σε θέματα, πώς το λένε, πώς να το πούμε, και θα βοηθήσει τους υποψήφιους να κάνουν τις επιλογές τους. Τις επιλογές τους και κυρίως θέτοντας τα πράγματα όπως είναι. Δηλαδή σε αυτή τη σχολή αυτό θα μπορέσει να κάνει, σε εκείνη τη σχολή αυτό θα μπορέσει. Γιατί υπάρχει μια τεράστια άγνοια, δηλαδή διακινούνται διάφορες ιδέες και απόψεις για σχολές και για επαγγέλματα, οι οποίες όμως δεν είναι σωστές. Οπότε ελπίζουμε να λύσουμε αυτή την ασάφεια. Κύριε Νικολίτσου, υπάρχει πράγματι στην Ελλάδα πληθώρα σχολών. Καλό είναι από μια άποψη, αλλά δεν ξέρω αν αυτές οι σπουδές που ακολουθούν τα παιδιά μας θα τους οδηγήσουν και σε μια επαγγελματική διέξοδο. Εδώ συμφωνούμε και πάλι. Δυστυχώς μαζί σας, γιατί το δυστυχώς με τη λογική. Ναι, έχετε δίκιο, βεβαίως. Όλοι θέλουν να μπουν κάπου. Πρέπει δηλαδή να αρχίσει λιγάκι νωρίτερα ο επαγγελματικός προσανατολισμός στα παιδιά και στους γονείς. Ότι δυστυχώς δεν γίνεται όλοι μας να γίνουμε επιστήμονες, ένα αυτό. Και το δεύτερο που υπάρχει είναι ότι πρέπει να περικοπούν αυτές οι σχολές. Δεν γίνεται να είναι τόσες πολλές. Δεν μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες. Έτσι. Βέβαια, ας μην αμελούμε ότι δεν πρέπει να ασχοληθούμε με τη γνώση. Η γνώση πρέπει να προσφερθεί. Αλλά είναι κάτι ειδικότητες οι οποίες δεν ξέρω αν μπορούν να παρέχουν στον απόφοιτο μετά μια δυνατότητα επαγγελματικής αποκατάστασης, διότι δεν υπάρχουν τα αντίστοιχα επαγγέλματα. Ακριβώς. Αυτό είναι ότι δεν είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους ο επαγγελματικός τομέας με την εκπαιδευτικό. Καμία σχέση. Εντάξει, το να γίνει κάποιος μαθηματικός και να μην γίνει καθηγητής, αποκτάει μια ευρύτερη μόρφωση και μπορεί να ασχοληθεί σε πολλούς άλλους τομείς. Τώρα το να γίνεις ειδικός μποροκόπτης που λένε κάποια στιγμή έτσι είναι προκλητικό. Αλλά εντάξει, βλέπετε ότι ικανοποιούσε κάποια εποχή πληθωριστική που όλοι μπαίναμε κάπου μόνο και μόνο γιατί έπρεπε να μπούμε. Ελπίζω να... Λοιπόν, μπορούν να έρθουν και γονείς και μαθητές, έτσι. Και γονείς και μαθητές και εσείς σας καλούμε, αν θέλετε. Βεβαίως, αν έχουμε χρόνο, γιατί όχι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία να έχετε. Και επειδή τα θέματα παιδείας φαντάζομαι ότι θα έχουμε και άλλες εξελίξεις και άλλες αλλαγές, θα μας απασχολήσουν και σε επόμενες επικοινωνίες μας. Μάλιστα, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια χαρά σας. Γεια σας.
Συνεχίζουμε την παρουσίαση θεμάτων της τοπικής επικαιρότητας μέσα από το κεντρικό δελτίο του Λαμία FM1 και θα πάμε τώρα σε ένα θέμα με το οποίο έχουμε ασχοληθεί και στο παρελθόν. Η προηγούμενη Δημοτική Αρχή είχε αποφασίσει να δοθεί για χρήση ο λόφος Μιχαήλ και Γαβριήλ. Τότε υπήρξαν αντιδράσεις στους προσκόπους. Τότε υπήρξαν αντιδράσεις και από ορισμένους δημοτικούς συμβούλους και με συγκεκριμένη αιτιολογία οι αντιδράσεις. Η Δημοτική Αρχή τότε είχε απαντήσει ότι κακώς ανησυχούν ορισμένοι, διότι με την εγκατάσταση των προσκόπων εκεί θα αναβαθμιστεί ο χώρος και οι πρόσκοποι δεν θα κάνουν χρήση του συνόλου της έκτασης του λόφου Μιχαήλ και Γαβριήλ, αλλά θα περιοριστούν σε ένα συγκεκριμένο σημείο και εκεί είναι και ένα παλιό κτίριο, δεν κάνουμε λάθος, το οποίο θα το αξιοποιήσουν οι πρόσκοποι. Όμως το θέμα επανέρχεται και μετά από σχετική παρέμβαση που έχει κάνει ο συμπολίτης μας από τους Οικολόγους Πράσινους, ο κύριος Στέφανος Σταμέλος, τον οποίο έχουμε και... Ότι επανέρχεται γιατί στις 19 Ιανουαρίου η νέα Δημοτική Αρχή, το Δημοτικό Συμβούλιο Λαμίας, κατά πλειοψηφία αποφάσισε εκ νέου την παραχώρηση του λόφου Μιχαήλ και Γαβριήλ στο πρώτο σύστημα αεροπροσκόπων της Λαμίας και όπως λέει ο κύριος Σταμέλος και οι Οικολόγοι Πράσινοι, δυστυχώς η ιστορία επαναλαμβάνεται αλλά με άλλα πρόσωπα, αλλά όμως υπάρχει πάντα η πρόθεση να γίνει προσφυγή. Γιατί στην επιστολή που μας έστειλε ο κύριος Σταμέλος αναφέρει, ενημερώνουμε τον Δήμαρχο για το ιστορικό της υπόθεσης, πιθανόν να μην τον ενημέρωσαν οι συνεργάτες του οι οποίοι είναι γνώστες του θέματος και τον παρακαλούμε να φροντίσει για την ακύρωση της απόφασης, διαφορετικά θα προσφύγουμε στην αρμόδια επιτροπή για την ακύρωσή της έχοντας και το προηγούμενο δεδικασμένο. Έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Στέφανο Σταμέλο. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι κύριε Έλληνα. Περαστικά, σας ακούω λίγο έτσι φορτωμένο. Δυστυχώς μας ταλαιπωρούν αυτές τις μέρες. Εσείς άνθρωπος της φύσης είσαστε, εντάξει, θα αντιμετωπίζετε αυτά. Χρειάζεται πάντα προσπάθεια. Περαστικά σας. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα, το θέμα το έχουμε ξανασυζητήσει, επανήλθε και είναι, μάλλον η νέα Δημοτική Αρχή, το ξανάφερε το θέμα και παραχώρησε κατά χρήση ένα τμήμα ή στο σύνολό του την έκταση, την κοινή έκταση. Πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Δεν είναι οι πρόσκοποι και να μην. Δεν είναι θέμα πια οι πρόσκοποι. Γιατί με τους προσκόπους δεν έχουμε τίποτα ούτε να μοιράσουμε ούτε να χωρίσουμε. Γιατί και συζητήσαμε μάλιστα μαζί με τον αρχηγό τους. Συζητήσαμε, λέει, εμείς δεν το θέλουμε, δεν το ζητήσαμε. Δεν το ζητήσαμε γραπτά, μας λέει ο ίδιος ο αρχηγός των προσκόπων. Εμείς θέλουμε τουλάχιστον κάποια Σάββατα, αν όχι τα περισσότερα Σάββατα του χρόνου, ξέρω εγώ, 10 με 1 το μεσημέρι, να μπορούμε να πηγαίνουμε τα παιδιά για να κάνουν κάποιες ασκήσεις ή εμπάσπτωση να έρχονται σε επαφή με την φύση και εκεί να ξέρουν τα δέντρα, ξέρω εγώ, να γνωρίσουν τα δέντρα, αυτά όπως συμβαίνουν συνήθως. Ως τώρα πηγαίνουν στο Ισαδάκι και δεν ξέρω τι κάπου αλλού. Αλλά το πρόβλημα για μας είναι ότι ο λόφος αυτός 18,5 στρέμματα, είναι ένας από τους ελάχιστους πνεύμονες της πόλης μας, ο οποίος είναι κοινόχρηστος χώρος για όλους τους λαμιώτες, είναι κλειδωμένος. Δεν μπορεί κανείς να μπει μέσα. Έχουν δοθεί 500.000 ευρώ στο τελευταίο έργο αυτό αναβάθμισης, της αισθητικής αναβάθμισης του λόφου με το πρόγραμμα ποιότητα ζωής για όλους. Επαναλαμβάνω αυτό, ποιότητα ζωής για όλους. Αυτό ήταν το πρόγραμμα που χρηματοδοτήθηκε από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και από το ελληνικό, βέβαια, από το Δήμο Εμπάσπτωσης της Λαμίας. Και σήμερα είναι κλειδωμένος. Έχουμε ένα ιστορικό, όπως είπαμε και την άλλη φορά, η προσφυγή που έγινε το 2005 από εμένα και άλλους συμπολίτες μας, ήμασταν 5 συνολικά, οι οποίοι και σήμερα είναι στην ίδια βέβαια διαμαρτυρία. Η προσφυγή αυτή τότε τεκμηριώθηκε στη βάση ότι η παραχώρηση που έγινε από την περιφέρεια στο Δήμο της Λαμίας τότε ήταν για να είναι κοινόχρηστος χώρος διαθέσιμος σε όλους τους δημότες κάθε στιγμή. Δεν είναι λογικό και δεν νοείται κοινόχρηστος χώρος κλειδωμένος και με σίτα 2 μέτρα. Μια αντιαισθητική εντελώς περίφραξη, η οποία είναι και παράνομη. Προσέξτε, το 2005 είχαμε χαρακτηρίσει και τα παράνομη, γιατί δεν είχε πάρει άδεια από την πολεοδομία η περίφραξη και έπρεπε να αποκαθιλωθεί. Κακώς δεν αποκαθιλώθηκε αυτά τα χρόνια. Βεβαίως
προηγήθηκαν όλες αυτές τις προσπάθειες για τη χρηματοδότηση της ανάπλασης και της αναβάθμισης της πιεστικής που λέμε του λόφου, και εμείς ήμασταν συνεχώς σε μια, ας πούμε, αναμονή των όποιων εξελίξεων σε ό,τι αφορά το λόφο. Κάναμε κάποιες φορές προσπάθειες καθαρισμού, ξέρω εγώ, να υπάρχει ένας τρόπος επισκεψιμότητας από τους συμπολίτες μας, και όταν βέβαια δόθηκε το έργο αυτό, ανασάναμε όλοι μας και είπαμε μπράβο. Αποκτήσαμε ακόμη έναν χώρο. Βέβαια, να μπορούν να πηγαίνουν οι γείτονες, να πηγαίνει όποιος θέλει λαμιώτες, με τα παιδιά του, χωρίς παιδιά, και όχι να βάζουν ταμπέλα και να λένε απογορεύεται η είσοδος σε όσους δεν συνοδεύουν παιδιά. Αυτό και είναι παράλογο. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή, ένας ηλικιωμένος ζευγάρι που θέλει να πάει να ξεκουραστεί, θα πρέπει να ενοικιάσει παιδί από τη γειτονιά να πάει να ξεκουραστεί. Είναι πράγματα εντελώς παράλογα, και βεβαίως η παραχώρηση αυτή δεν είναι έτσι πρόχειρη. Έγινε μεθοδευμένα, θα έλεγα. Και η περσινή παραχώρηση που εμείς δεν την πήραμε χαμπάρι, έγινε 2 εβδομάδες πριν από τις εκλογές. Το Μάρτιο δηλαδή αρχές του Απρίλη του 2014 παραχωρήθηκε χώρος του λόφου, όχι ο λόφος, στους γυμναστές, στο Σύλλογο Γυμναστών της πόλης μας, για να πάνε σαν γραφείο και μόνο το γραφείο, τίποτα περισσότερο. Αυτοί δεν πήγανε ποτέ. Θέλησαν τώρα μετά από 1 χρόνο σχεδόν, λιγότερο μέσα στους 8 μήνες, να επανέλθουν ξανά με καινούργια παραχώρηση στους προσκόπους. Εμείς λέμε οι πρόσκοποι δεν το θέλουν αποκλειστικά. Μπορούν λοιπόν όποια Σάββατα θέλουν, χωρίς καμία άδεια από κανέναν, όπως πάνε και στο Ισαδάκι, το ίδιο θα πάνε και εκεί, ελεύθερα να κάνουν τη δουλειά τους όπως πρέπει. Ο Δήμος είναι υποχρεωμένος να συντηρεί και να καθαρίζει το λόφο, όπως είναι υποχρεωμένος να συντηρεί και την πλατεία Ελευθερίας και την πλατεία Διάκου και δεν ξέρω ποια άλλα. Είναι το ίδιο υποχρέωσή του, και μάλιστα απέναντι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί δεσμεύτηκε όταν παίρνει 500.000 για να κάνει μια αναβάθμιση. Κύριε Σταμέλο, αν μου επιτρέπετε, έχω την αίσθηση ότι βεβαίως πρέπει να είναι ελεύθερο οι δημόσιοι χώροι σε όλο τον κόσμο, αλλά μήπως για λόγους ειδικούς, και εννοείται ποιους μπορεί να έχει λάβει υπόψη του ο Δήμος και έχει περιορίσει κατά κάποιο τρόπο την διακίνηση ατόμων στο συγκεκριμένο χώρο. Κοιτάξτε, αυτό είναι ένα στοιχείο το οποίο δεν μπορούμε να το κρατήσουμε σαν ένα τέτοιο. Γιατί αν με τον ίδιο τρόπο πούμε ότι και στο Ισαδάκι πηγαίνουν αντίστοιχα περιφερειακά άτομα, εντάξει, καταλαβαίνετε. Και στην πλατεία Διάκου ακόμα και στην Γεωβουνιώτη, θα πρέπει να τα περιφράξουμε όλα αυτά λοιπόν, για να απογορεύσουμε σε αυτούς τους Καλά, είναι κάπως πιο απομονωμένη η χώρα αυτή, δεν είναι πλατεία Ελευθερίας, αλλιώς είναι εκεί. Εμείς λέμε ότι η επισκεψιμότητα θα μακρύνει και αυτές τις ας πούμε περιφερειακές ομάδες. Εμείς λέμε ότι και ακόμα και να γίνουν ζημιές, ακόμα και να υπάρχουν, θα πρέπει ο Δήμος να τις αποκαθιστά, όπως αποκαθιστά όλες τις παιδικές χαρές της πόλης, αν τις αποκαθιστά. Γιατί δεν είναι μόνο η μοναδική παιδική χαρά που θα έχει φθορές. Φθορές έχουν όλες οι παιδικές χαρές, όπως εγώ ξέρω και στη γειτονιά μου κλπ. Άρα λοιπόν δεν είναι επιχείρημα αυτό, μήπως η παιδική χαρά, αφού δεν χρησιμοποιείται καν. Δηλαδή πώς θα χρησιμοποιείται η παιδική χαρά? Φτιάξαμε παιδική χαρά γιατί την έχουμε σαν στολίδι. Μας λείπουν τα στολίδια στην πόλη? Ή μας λείπουν οι χώροι που πρέπει ο λαμιώτης να ξεκουράζεται, να παίζουν τα παιδιά, να γίνει χώρος αναψυχής? Και εκεί να στηθεί και ένα μικρό κηλικείο, το οποίο ένας άνθρωπος με μηδενικό κόστος για τον ίδιο, δηλαδή με €1 συμβολικό ενίκιο, να αναλάβει να λειτουργεί ένα μικρό να εξυπηρετεί τους επισκέπτες. Έτσι, τίποτα περισσότερο. Το θέμα φαντάζομαι θα το αναδείξετε στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Εμείς ετοιμάζουμε την προσφυγή στην Επιτροπή του άρθρου 152. Ήδη δεν είμαι μόνο ο Στέφανος Σταμέλος, η Οικολογική Πράσινη, είναι ο Σύλλογος της Αμφιθέας, είναι και άλλοι άνθρωποι της περιοχής εκεί που ζουν από κοντά τα πράγματα, οι οποίοι αντιδρούν έντονα. Έτσι. Άρα λοιπόν ελπίζουμε να λάβει υπόψη ο Δήμος αυτές τις αντιδράσεις, και εμείς αναγκαστικά τη Δευτέρα θα καταθέσουμε την προσφυγή μας. Κύριε Σταμέλο, θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε και θα μιλήσουμε και με κάποιον υπεύθυνο από το Δήμο. Είχαμε υπόψη μας να μιλήσουμε με την κυρία Αργύρη. Δεν μπορέσαμε να έχουμε επικοινωνία μαζί της. Το επιχείρημά της είναι ότι υπήρξε προηγούμενη και εμείς κάνουμε ανάκριση προηγούμενης και ξανά. Όμως και η προηγούμενη και αυτή λέει παραχωρεί εκ νέου χώρο στο λόφο Μιχαήλ και Γαβριήλ, στους πρώτο σύστημα κτλ. Προκειμένου να αξιοποιηθεί με υπαίθριες δράσεις παιδιών. Η ανωτέρω παραχώρηση θα είναι διάρκειας 3 ετών, με τον όρο ότι θα μπορεί να είναι διαθέσιμο εφόσον χρειαστεί για τις ανάγκες του Δήμου και για συλλόγους, ομίλους κλπ. Που επιθυμούν να πραγματοποιήσουν εκδηλώσεις, δραστηριότητες
Δηλαδή θα πρέπει κάθε φορά ο κάθε σύλλογος που θέλει ή όποιος θέλει επισκεφτεί, εγώ που θέλω επισκεφτεί, να πάω να ζητήσουμε αίτηση να μου δώσουν το κλειδί. Δεν υπάρχει λόγο. Δεν καταλαβαίνω αυτό, δηλαδή είναι παράλογο. Εμείς είμαστε αποφασισμένοι να προσφύγουμε όπου υπάρχει. Ναι. Θα το δούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συνομιλία μας. Να είστε καλά. Γεια χαρά σας. Γεια σας. Αυτά από τον κύριο Στέφανο Σταμέλο. Έχουμε κάποια επικοινωνία με την Αντιδήμαρχο, την κυρία Βίβιαν Αργύρη, να μας δώσει μια απάντηση για το θέμα αυτό. Δεν έχουμε επικοινωνία. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε εμείς, θα κάνουμε μια προσπάθεια πάλι, μη τυχόν και βρούμε επαφή μαζί της. Ούτως ή άλλως στο θέμα αυτό, όπως είπε ο κύριος Σταμέλος, αν κάτι δεν αλλάξει, τη Δευτέρα οι σύλλογοι θα καταθέσουν προσφυγή. Στρέφουμε σε θέματα παιδείας και με αφορμή στις καινούργιες αναμενόμενες εξαγγελίες, αλλαγές που θα γίνουν στον χώρο της παιδείας με βάση και τις τελευταίες εξαγγελίες που είχαμε αυτές τις μέρες από τους νέους υπουργούς, και θα ζητήσουμε την άποψη των καθήλων αρμοδίων και υπευθύνων βέβαια, που είναι η εκπαιδευτική του Δημόσιου Σχολείου. Και στη τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον πρόεδρο της Ελμεύθιότητας, τον κύριο Γιάννη Αλημίση. Κύριε Πρόεδρε, καλό μεσημέρι. Χαίρετε κύριε Έλληνα. Τι κάνετε? Καλά. Πώς πάμε? Καλά. Μια χαρά. Τι ελπίζετε? Κοιτάξτε κύριε Έλληνα, είναι ένα καινούριο τοπίο πλέον. Φαίνεται ότι κάποια πράγματα θα κινηθούν σε κάποια θετική κατεύθυνση. Λέω φαίνεται γιατί περιμένουμε να τα δούμε και στην πράξη. Βέβαια, ναι. Η αλήθεια είναι ότι το ΣΥΡΙΖΑ σε αρκετά θέματα και την προηγούμενη περίοδο είχε θέσεις και στήριξε σε κάποιο βαθμό έτσι το ζητήματα της εκπαίδευσης. Ελπίζουμε να τα βάλει σε πράξη. Πάντως θα επαναλάβουμε αυτό το οποίο πολλές φορές μαζί έχουμε πει, κύριε Πρόεδρε, ότι οφείλουν οι φορείς της εξουσίας, της πολιτικής εξουσίας, πριν πάρουν αποφάσεις, βεβαίως θα υλοποιήσουν το πρόγραμμά τους, αλλά να υπάρχει και μια επικοινωνία και ένας διάλογος με τους καθήλους αρμοδίους, και το προκειμένου με εσάς τους εκπαιδευτικούς. Γιατί μπανίζουν συνεχώς ότι όποιες αλλαγές γίνουν, κυρία Έλληνα, θα λάβουν υπόψη τους τις είναι υποχρεωμένοι να το κάνουν αυτό. Αν θέλουν πράγματι να κάνουν κάποιες αλλαγές και κάποιες τομές. Μπορεί να διαφωνούμε σε κάποια πράγματα, θα συμφωνήσουμε σε κάποια άλλα. Θα βρεθεί ο κοινός τόπος. Απλά εκείνο που θέλει τώρα προσοχή, επειδή συνήθως ξεκινάμε πάντα, όλες οι μεταρρυθμίσεις ξεκινάνε πάντα από τα εξεταστικά και αυτά. Να μην μείνουμε μόνο στο εξεταστικό. Βέβαια τώρα αυτό είναι άμεσο, γιατί από τη στιγμή που έχουν πει θα καταργήσουν π.χ. στο Λύκειο την τράπεζα των θεμάτων και οι εξετάσεις θα γίνονται ενδοσχολικά και δεν θα ληφθούν αυτά υπόψη για την εισαγωγή στα πανεπιστήμια. Αυτά πρέπει να γίνουν άμεσα. Αυτό πώς το βλέπετε εσείς σαν πρωτομέτρο? Εμείς αυτή τη θέση είχαμε και πέρυσι. Είναι πολύ θετικό, αλλά πρέπει να γίνει άμεσα, γιατί δεν μπορούμε τώρα να περιμένουμε, γιατί οι μαθητές είναι προσανατολισμένοι σε κάποιο άλλο σύστημα. Θα πρέπει αυτά να γίνουν όσο γίνεται πιο άμεσα. Πότε είναι εξετάσεις, κύριε Αλημίση? Τον τέλος Μαΐου, αρχές Ιουνίου. Εννοείται τις πανελλαδικές? Όχι, τις ενδοσχολικές. Τις ενδοσχολικές του ΑΒ Λυκείου, αλλά γίνονται με την τράπεζα των θεμάτων, και οι μαθητές είναι κατευθύνοι τώρα σε αυτή την κατεύθυνση με τα θέματα κλπ. Απλά πρέπει αυτό να δηλαδή αν εφαρμοστεί τώρα για τις φετινές εξετάσεις, έτσι έχουν πει ότι θα το εφαρμόσουμε, θα είναι κατά κάποιο τρόπο έτσι επώδυνο για τα παιδιά, για τους μαθητές? Επώδυνο όχι, πιστεύω ότι θα ανακουφιστούν. Απλά το ζήτημα είναι ότι από το Σεπτέμβρη τα παιδιά είναι προσανατολισμένα με θέματα στην τράπεζα θεμάτων, κάποια κάνουν ήδη φροντιστήρια, θα γίνει μια αλλαγή στο μέσο της χρονιάς και αυτό θα φέρει οπωσδήποτε κάποιες τριβές. Αλλά πιστεύω ότι είναι σε θετική κατεύθυνση. Απλά όταν εφαρμόζεις κάτι άμεσα. Σίγουρα, ναι. Είναι λίγο πρόβλημα. Κάποια παιδιά ετοιμάζονται, έχουν πάει στα φροντιστήριά τους, έχουν κανονίσει το πώς θα δουλέψουν, και γι' αυτό πρέπει άμεσα να γίνουν κάποια πράγματα σε αυτό το τομέα. Μάλιστα. Τι άλλο περιμένετε από την νέα πολιτική πλέον, και δεν το βλέπουμε σε επίπεδο μόνο ηγεσίας Υπουργείου, γιατί υπάρχει μια άλλη αντίληψη πια
κυβερνητική αντίληψη με την εκλογή του ΣΥΡΙΖΑ στην... Ναι, εμείς στην Τρίτη που συνεδριάσαμε και σαν Συμβούλιο θα βγάλουμε μια ανακοίνωση με το τι περιμένουμε από το ΣΥΡΙΖΑ και με βάση και τις θέσεις που έχει επιγραμματικά πείτε μου έτσι πράγματα. Περιμένουμε καταρχήν τα ζητήματα που αλέψαμε όλη την προηγούμενη χρονιά σε σχέση με το νέο Λύκειο, να καταργηθεί ο νόμος για το νέο Λύκειο και αυτά που προβλέπει και για την τεχνική εκπαίδευση, είναι και θέσεις τους εξάλλου. Το τι θα τα αντικαταστήσει βέβαια, εκεί θα πρέπει να προηγηθεί και μια συζήτηση όπως είπατε και εσείς με τους εκπαιδευτικούς φορείς. Περιμένουμε άμεσα, το τονίσαν εξάλλου, να επιστρέψουν οι τομείς που κατήργησε ο κύριος Αρβανιτόπουλος από την τεχνική εκπαίδευση και να επανέλθουν σε αυτά οι καθηγητές μας που είναι σε διαθεσιμότητα. Ξέρετε, δεν είναι μόνο ότι είναι εις βάρος των διαθεσίμων καθηγητών, είναι 20 κοντά τόσους μήνες, 19-20 μήνες, που είναι εκτός με το 75% όμοιροι κτλ. Όλο αυτό το διάστημα έχει επιπτώσεις και στην εκπαίδευση, από την άποψη ότι το κράτος πληρώνει αυτή τη στιγμή 75% του μισθού των καθηγητών, 20 μήνες οι οποίοι δεν προσφέρουν σε τίποτα. Ακριβώς. Έτσι, δηλαδή ούτε δημοσιονομικά δεν έχει κερδίσει. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Πόσο μάλλον σε επίπεδο διευκόλυνσης της εκπαίδευσης. Ναι, γιατί πολλοί μαθητές που δεν βρίσκουν τους τομείς πήγαν στην ιδιωτική εκπαίδευση, γιατί πιστεύουμε ότι έτσι έγινε. Γι' αυτό το λόγο έγινε. Κύριος Αρβανιτόπουλος τουλάχιστον είχε τέτοιες βλέψεις. Και ήταν από τους πιο μαζικούς φορείς, όπως ήταν ο τομέας υγείας. Επίσης πολλά άλλα ζητήματα έχουν πει ότι θα καταργήσουν το νομοθετικό πλαίσιο για την αξιολόγηση. Δεν ξέρουμε με τι θα το αντικαταστήσουν, λέγονται διάφορα, θα αποτιμηθεί με κάποιον διαφορετικό τρόπο το εκπαιδευτικό έργο και το εκπαιδευτικό σχολεία. Περιμένουμε αυτό να κουβεντιάσουμε πάλι και σε αυτό το ζήτημα και βέβαια περιμένουμε το να καλύψει άμεσα, όπως έχουν πει, τα κενά στα σχολεία. Μιλάνε για άμεσους διορισμούς. Δημιουργήθηκε ένα πρόβλημα αν θα γίνουν μέσω ΑΣΕΠ ή όχι. Το ζήτημα είναι ότι από τον ΑΣΕΠ του 2008 υπάρχουν αδιόριστοι ακόμα καθηγητές. Θα πρέπει να καλύψει αυτούς πρώτα. Υπάρχουν οι πίνακες των αναπληρωτών που μπορεί να πάρει από εκεί και βέβαια να καταργήσει τις εργασιακές, τις ελαστικές σχέσεις, όπως λέμε, μορφές εργασίας. Δεν μπορεί να δουλεύουμε με αναπληρωτές, με ωφελούμενους κλπ. Στο σχολείο. Πρέπει να υπάρχει μόνιμο προσωπικό στο σχολείο, να ξέρει και ο μαθητής ότι θα έχει από την 1η του Σεπτέμβρη, 11 Σεπτέμβρη, πότε θα πάει στο σχολείο τους καθηγητές στην τάξη του. Ακριβώς. Είναι πάρα πολλά τα ζητήματα, είναι επίγοντα και βέβαια όλα αυτά θα πρέπει να γίνουν σιγά σιγά με αυτό που έχουν υποσχεθεί. Με διάλογο, κύριε Αλημίση, χωρίς διάλογος... Πιστεύω ότι θα όσο υπάρχουν και καλή να είναι, βέβαια, αν είναι ένας πολιτικός, όσο και καλός να είναι, αν δεν είναι μέσα από το χώρο, δεν έχει καθίσει στην τάξη, στην αίθουσα να διδάξει και δεν ξέρει πλέον πώς λειτουργεί σε βάθος η εκπαίδευση, θεωρητικά μπορεί να κάνουμε εκατοντάδες προσεγγίσεις. Ναι, βέβαια. Τώρα βέβαια τα στελέχη του Υπουργείου Παιδείας είναι εκπαιδευτικοί, είναι της τριτοβάθμιας βέβαια εκπαίδευσης. Ο κύριος Κουράκης νομίζω είναι γιατρός, δεν είναι? Ναι, είναι της ιατρικής σχολής όμως. Καθηγητής. Το ζήτημα είναι, κύριε Έλληνα, ότι σε κάποια πράγματα αναγκαστικά θα υπάρξουν συγκρούσεις. Ήδη και η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι αγορές βλέπουμε τι συμβαίνει. Θα τον πιέσουν να χαλαρώσει τις θέσεις του. Ήδη κάποια στροφή υπάρχει, γιατί κάποια πράγματα έχουν σχέση και με το οικονομικό και σύμφωνα με αυτά που λέει και ο ΣΥΡΙΖΑ θα προσπαθήσει το 2,5% περίπου που είναι για την εκπαίδευση να το φτάσει στο μέσον όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 5%. Εκεί φαντάζομαι ότι θα υπάρχουν αρκετές δυσκολίες. Εμείς θα πιέσουμε πάντως προς αυτή την κατεύθυνση. Πάντως είσαστε σε πλήρη ετοιμότητα. Ναι. Περιμένουμε, αλλά όχι, δεν θα μείνουμε αδρανείς. Δηλαδή δεν δίνεται και απεριόριστο χρόνο έτσι. Όχι. Ναι, εντάξει, δεν βγαίνουμε τώρα όπως λένε κάποιοι από Δευτέρα στα χαρακόμματα. Αλλά δεν θα μείνουμε και αδρανείς να περιμένουμε έτσι. Θα θέσουμε τα ζητήματα και θα διεκδικήσουμε λύσεις. Κύριε Αλημίση, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την συνομιλία μας. Και εγώ, εδώ μας να τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Γεια χαρά σας. Γεια σας. Αγάπη μου, τι δουλειά έχουν τα ρούχα μου στο χολ? Μετακομίζουμε. Χωρίζουμε? Όχι βρε κουτό, αλλάζουμε σπίτι με Αλφα Μεταφορική. Θα μας μεταφέρει τα πάντα, χωρίς να ακουμπήσουμε τίποτα? Ναι, στο πι και φι. Υπάρχει τέτοια μεταφορική στη Λαμία? Η Αλφα, η πιο σύγχρονη στη μετακόμιση. Δεν το πιστεύω. Έρχονται, τα συσκευάζουν, τα αποσυνδέουν, τα αμπαλάρουν, τα τοποθετούν και τα μεταφέρουν σε όλη την Ελλάδα με ανυψωτικά για όλες τις εργασίες έως τον 12ο όροφο και τα αποθηκεύουν για όσο χρόνο θέλουμε. Και πρόσεχε, με εξειδικευμένους
εκπαιδευμένο προσωπικό. Αλφα Μεταφορική. Καθημερινά συχνά δρομολόγια. Λαμία Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πάτρα, Γιάννενα και ανταπόκριση σε όλα τα νησιά από πόρτα σε πόρτα. Τηλέφωνα 22 310 33 934 και 69 77 33 21 26. Θα μας βρείτε και στη νέα μας διεύθυνση Λεωνίδου 64 πριν από τις γραμμές του τρένου. Αλφα Μεταφορική. Η μετακόμιση από το Α έως το Ω. Και από το χώρο της παιδείας θα πάμε τώρα στο χώρο της αγροτικής οικονομίας, όπου, όπως είναι γνωστό, από τη Στερεά Ελλάδα είναι και η μόνη εκπροσώπηση της Στερεάς Ελλάδος στο νέο κυβερνητικό σχήμα. Υπουργός είναι ο Βαγγέλης Αποστόλου, βουλευτής της Εύβοιας. Να δούμε πώς αντιμετωπίζουν τη νέα κατάσταση οι αγρότες, και πολλής λόγος έγινε βέβαια για την αντίδραση της νέας κυβέρνησης όταν βγήκε ένα ψήφισμα καταδίκης της Ρωσίας για όσα συμβαίνουν στην περιοχή της Ουκρανίας και ειδικότερα στην περιοχή της Μαριούπολης, όπου εκεί ζουν και πάρα πολλοί Έλληνες εδώ και πολλά χρόνια. Όπως δήλωσε το πρωί στο Sky ο νέος υπουργός, ο κύριος Αποστόλου, αυτό έχει σχέση και με την θέση της ελληνικής κυβέρνησης και την προσπάθειά της να ξαναβρει τις αγορές, τις μεγάλες αγορές της μεγάλης χώρας της Ρωσίας, όπου διοχετεύονται, εξάγονται πολλά ελληνικά αγροτικά προϊόντα, και πράγματι αφότου έγινε αυτή η αλλαγή στάσης της Ρωσίας απέναντι γενικότερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είχε πληγεί και η ελληνική αγροτική οικονομία, διότι ακυρώθηκαν όλες αυτές οι εξαγωγές των προϊόντων, πολλά προϊόντα επεστράφησαν, άρα καταστράφησαν, και γίνεται προσπάθεια μέσα από μια προσέγγιση της Ρωσίας από τη νέα κυβέρνηση να ξανανοίξουν οι αγορές για να προωθούνται τα ελληνικά αγροτικά προϊόντα. Να δούμε όμως πώς και οι ίδιοι οι αγρότες αντιμετωπίζουν τη νέα κατάσταση, την αλλαγή, την κυβερνητική αλλαγή, και φυσικά το γεγονός ότι ένας συμπατριώτης μας είναι ο καθήλυνα αρμόδιος, δηλαδή υπουργός, ο κύριος Βαγγέλης Αποστόλου. Πάμε στη τηλεφωνική μας γραμμή για να συνομιλήσουμε με τον πρόεδρο του Πανθεωτικού Αγροτικού Συλλόγου, τον κύριο Δημήτρη Δημογιάννη, ο οποίος είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Δημογιάννη, γεια σας. Καλό μεσημέρι, κύριε Έλληνα. Τι κάνατε? Είμαστε σε αναμένα κάρβουνα, όπως όλοι είναι. Σε αναμένα κάρβουνα. Ελπίζοντας για το καλύτερο. Ναι. Τι ελπίζετε, τι περιμένετε? Ακούστε, ναι. Άκουσα τον πρόλογό σας για τον κύριο Αποστόλου. Ναι. Ο κύριος Αποστόλου, ο Βαγγέλης Αποστόλου, ναι. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι μέσω του Πανθεωτικού Αγροτικού Συλλόγου τα προηγούμενα χρόνια έχει ενημερωθεί απόλυτα για το πρόβλημα της αγροτικής οικονομίας. Μάλιστα. Και θεωρούμε ότι είναι, τώρα είναι μεγάλος άνθρωπος, να μην πούμε τον όρο μαθητής, είναι πάντως ένας άνθρωπος που έχει υιοθετήσει τις απόψεις μας. Μάλιστα. Για την ανάπτυξη του αγροτικού τομέα. Και να σας μεταφέρω και μια είδηση. Παρακαλώ. Επειδή είχαμε μια επαφή με τον κύριο Αποστόλου, δεσμεύτηκε ότι ξεκινώντας το αγροτικό πρόγραμμα ανά την Ελλάδα περιοδίες θα ξεκινήσει από τον Πανθεωτικό Αγροτικό Σύλλογο. Έχει τη σημασία του, ναι. όχι μόνο επικοινωνιακά, αλλά και ουσιαστικά. Έτσι. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι είναι θέμα ημερών. Μόλις ο άνθρωπος τακτοποιηθεί εκεί μέσα την επόμενη εβδομάδα, θα επισκεφθεί τη Λαμία, δεν θα πάμε στην Αθηνά. Ναι. Είναι αυτό που λέγαμε πάντοτε. Να έρθει ο υπουργός στον τόπο μας. Βεβαίως. Θα επισκεφθεί τη Λαμία, στα γραφεία του Πανθεωτικού Αγροτικού Συλλόγου, και εκεί θα υπάρξει μια περαιτέρω συζήτηση για τα προβλήματα του αγροτικού κόσμου. Όπως τουλάχιστον τα αντιλαμβανόμαστε εμείς, από εκεί πέρα δεν ξέρουμε τι θα υιοθετήσει η νέα κυβέρνηση. Ναι. Αναμένουμε βέβαια το καλύτερο. Μάλιστα. Οι πρώτες δηλώσεις που έκανε η κυβέρνηση όσον αφορά κάποια θέματα, όπως το ειδικό φόρο κατανάλωση στο πετρέλαιο και στο ηλεκτρικό ρεύμα και άλλα πολλά θέματα, εμάς μας βρίσκουν απολύτως σύμφωνος. Είναι άλλωστε οι απαιτήσεις, τα αιτήματα που είχαμε όλα αυτά τα χρόνια των κινητοποιήσεων. Μένει βέβαια τώρα να το δούμε και στην πράξη. Ναι.
θα μπορέσει να τα υλοποιήσει αυτά, κύριε Δημογιάννη? Γιατί υπάρχει και το θέμα το οικονομικό, γιατί έχουν ένα κόστος τα μέτρα αυτά. Κοιτάξτε, τώρα ρωτάτε να σας απαντήσω στο ερώτημα που δεν γνωρίζουν όλοι οι Έλληνες. Ναι. Ναι, δεν είναι ζήτημα μόνο αγροτικής οικονομίας. Η νέα κυβέρνηση έχει εξαγγείλει δεσμεύσεις, έχει εξαγγείλει και νέα μέτρα τα οποία έχουν ένα οικονομικό κόστος. Ο μέσος Έλληνας καταλαβαίνει ότι είναι δύσκολα τα πράγματα. Από τη στιγμή όμως που το κυβερνητικό οικονομικό επιτελείο έχει εξαγγείλει τα συγκεκριμένα μέτρα, σημαίνει ότι έχει βρει και τους τρόπους να εισπράξει τα χρήματα αυτά. Και όσον αφορά τώρα την αγροτική οικονομία, έχουμε πει πολλές φορές ότι τα συγκεκριμένα ποσά από τον ειδικό φόρο κατανάλωσης είναι χρήματα τα οποία θα ξαναεπιστρέψουν στην οικονομία με την παραγωγή. Γιατί αυτό που λέω επανειλημμένα και έχω πει και στον κύριο Αποστόλου, αυτό που πρέπει επιτέλους να γίνει είναι να γίνει επανεκκίνηση της αγροτικής παραγωγής. Είναι ένα ζήτημα που αφορά την πατρίδα μας, αφορά όλους τους Έλληνες. Βέβαια θα πείτε τώρα, γιατί τα έκαναν και οι προηγούμενοι αυτά, έτσι. Εσείς τα έχετε αναδείξει εδώ και πολύ καιρό, τους τα έχετε πει, τους τα ξαναείπατε. Από εκεί πέρα είναι θέμα βούλησης, μάλλον έλλειψης βούλησης, ή είναι θέμα ότι κάποιοι τους εμποδίζουν να πάρουν τέτοια μέτρα? Οι προηγούμενοι εφήρμοσαν μια οικονομική πολιτική και όχι μόνο στον αγροτικό τομέα. Για αυτή την πολιτική καταψηφίστηκαν. Γιατί πέρα από τις θεσμικές αλλαγές που είχε και έχει ανάγκη ο τόπος, θα έπρεπε να γίνει και επανεκκίνηση της οικονομίας στην Ελλάδα, θα έπρεπε να υπάρξει ανάπτυξη. Κάτι τέτοιο δεν είδε ο μέσος πολίτης στα 3 χρόνια διακυβέρνησης, να λέμε την αλήθεια. Και αυτός είναι ο λόγος που ο κόσμος τους καταψήφισε ελπίζοντας σε κάτι καλύτερο. Αυτό βέβαια αναμένουμε να το δούμε όλοι τους επόμενους μήνες του πώς θα εξελιχθεί. Αν είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, αυτή η κυβέρνηση θα έχει πετύχει. Κύριε Δημογιάννη, πείτε μου. Αν υπάρξει ζήτημα χρηματοδότησης, αν υπάρξει πολλά τέτοια ζητήματα τα οποία θα αντιμετωπίσουμε σαν έθνος μέσα στο μήνα που έρχεται, θα υπάρξει θέμα και με την αγροτική πολιτική, αλλά με κάθε είδους πολιτική ανάπτυξη που θα βρούμε στην Ελλάδα. Πείτε μου κάτι, το πρώτο μέτρο που θα θέλατε να λάβει η νέα κυβέρνηση και εν το προκειμένου και ο Υπουργός Αγροτικής Οικονομίας μαζί με τους συναρμόδιους άλλους υπουργούς, ποιο θα μπορούσε να ήταν άμεσα? Από την άλλη εβδομάδα και μετά λέμε, για παράδειγμα. Να ξεκινήσουμε από αυτό που θα πρέπει να γίνει αύριο το πρωί. Η προηγούμενη κυβέρνηση έδωσε επιστροφή του ειδικού φόρου κατανάλωσης στη δεύτερη δόση στους μισούς αγρότες. Έδωσε προεκλογικά, 2 μέρες πριν τις εκλογές, 32 εκατομμύρια. Δεν ξέρω αν το έκανε για προεκλογικούς λόγους. Είναι λεφτά, όφιλε να μας τα δώσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Καθυστερούμενα λεφτά ήταν. Έδωσαν 32 εκατομμύρια και μας χρωστάνε ακόμα 28. Είναι άδικο για τους συναδέλφους αγρότες οι μισοί να έχουν πληρωθεί και οι μισοί να είναι απλήρωτοι με ένα βέβαιο μέλλον, μην ξέροντας πότε θα εισπράξουν τα χρήματα. Άρα από αύριο άμεσα που θα αναλάβουν τα οικονομικά επιτελεία θα πρέπει να δοθούν αυτά τα χρήματα. Τα 28 εκατομμύρια στους αγρότες. Η επιστροφή του ειδικού φόρου κατανάλωσης. Από εκεί και πέρα εγώ θα χαρώ πολύ να δω αγροτική πολιτική στην Ελλάδα που να στείλει τον κόσμο στα χωράφια του, να καλλιεργήσει με φτηνό κόστος καλλιέργειας, να παράξει προϊόν πολλαπλάσιο από ό,τι παρήγαγε πέρσι. Αυτή είναι η λύση για την πατρίδα μας, κύριε. Ίσως αυτό να σχεδιάζει ή να στοχεύει και η κυβέρνηση, και δημιουργήθηκε ένα θέμα, αν θέλετε, με την αντίδραση του νέου Πρωθυπουργού όταν η Ευρωπαϊκή Ένωση καταδίκασε τη Ρωσία για τα γεγονότα στην Ουκρανία. Από ό,τι άκουσα σήμερα το πρωί στο Sky τον κύριο Αποστόλου, αυτό εμπεριέχει ίσως και αυτό που συζητάμε εμείς τώρα εδώ. Δηλαδή να ανοίξουν πάλι να ανοίξει η αγορά της Ρωσίας. Κύριε Έλληνα, εγώ ευελπιστώ ότι μόνο και μόνο με αυτή την κίνηση, εγώ προσωπικά σε Δημογιάννης, την άνοιξη θα πωλήσω σε πολύ καλύτερη τιμή τα ροδάκινά μου. Είναι μια απλή κίνηση που δεν αφορά μόνο τα ροδάκινα, αφορά όλα τα αγροτικά προϊόντα. Δεν ξέρω πώς έγινε, αν έγινε κατά λάθος, δεν είχαν ενημερωθεί κτλ. Γιατί βλέπω ότι μετά από αυτό και άλλες χώρες του Νότου πλέον πήραν το μέρος της Ελλάδας και αυτό είναι θετικό. Πάντως είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Δεν έχουμε τίποτα να μοιράσουμε με το ρωσικό λαό. Μας αφήνει δισεκατομμύρια κάθε χρόνο στην Ελλάδα και δεν θα γίνουμε εμείς υποχείρια των Αμερικάνων και εκμεταλλευόμενοι τη φτώχεια τη δικιά μας να εφαρμόζουν την οποιαδήποτε πολιτική θέλουν αυτή στα Βαλκάνια. Είμαστε ένας περήφανος, ένας ανεξάρτητος λαός και θα κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Και ένα τελευταίο που πρέπει να ζητήσετε, φαντάζομαι, το ζητήσετε από τον Υπουργό, είναι το θέμα με τις
με τις κατασχέσεις κατά κάποιο τρόπο των καταθέσεών σας που παίρνετε, μάλλον των ενισχύσεων παίρνετε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όταν χρωστάτε στο δημόσιο βάζουν χέρι και σας κρατούν και πάτε και παίρνετε δεκάρες μετά. Κοιτάξτε, για να είμαστε ειλικρινείς, ναι. Παρακρατούνται επιδοτήσεις, ναι. Όχι για χρέη στο δημόσιο, παρακρατούνται επιδοτήσεις για χρέη προς τρίτους. Αχα. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι ο κάθε αγρότης κάπου έχει βάλει την υπογραφή του για να παρακρατηθούν αυτές οι επιδοτήσεις. Ναι. Τι είναι όμως αυτό που αναγκάζει... με τη βούλησή του λέτε έτσι. Βεβαίως. Ναι. Τι είναι αυτό που αναγκάζει τον αγρότη να βάλει την υπογραφή του? Τον αναγκάζει το υψηλό κόστος καλλιέργειας, που σημαίνει ότι θα πρέπει να δανειστεί από την άνοιξη, καμιά φορά να δανειστεί ποσά που είναι πάνω από τον ετήσιο τζίρο του για να μπορέσει να ανταπεξέλθει στην καλλιέργεια. Είναι φοβερά υψηλό το κόστος καλλιέργειας. Ναι. Με αποτέλεσμα, όταν έρθει η ώρα να πάνε πράξεις τις επιδοτήσεις, που υποτίθεται οι επιδοτήσεις είναι ένα ποσό που θα είναι συνολικά το κέρδος του αγρότη, γιατί τα έξοδα της καλλιέργειας πάνε στα έσοδα, τα έσοδα πάνε στα έξοδα. Λοιπόν, άρα λοιπόν έρχεται η ώρα που δεν μπορεί να ανταπεξέλθει με τις επιδοτήσεις και παρακρατούνται και αυτά. Άρα λοιπόν ξεκινήσουμε πάλι στον ίδιο παρονομαστή, που είναι τι είναι? Το υψηλό κόστος καλλιέργειας στην Ελλάδα. Κύριε Έλληνα, επειδή υπάρχει και έχω και μια δεύτερη ιδιότητα, είμαι στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συνδέσμου Αγροτικών Φωτοβολταϊκών. Εδώ άλλο θέμα. Λοιπόν, είναι ένα σοβαρό ζήτημα και δεν αφορά μόνο το σύνδεσμο. Χθες πήραμε μια απόφαση σαν Σύνδεσμος Αγροτικών Φωτοβολταϊκών, μένει να το κάνουμε και πράξη. Έχει βγει ένα καινούριο πρόγραμμα που έχει περάσει τη Βουλή και έχει ψηφιστεί πριν τελειώσει το νέο έτος, το προηγούμενο έτος, για την αυτοκατανάλωση. Έχουμε κάνει σαν Σύνδεσμος ένα φοβερό αγώνα για να μπορέσουμε να περάσουμε την αυτοκατανάλωση στην αγροτική καλλιέργεια. Να σας πω μόνο ότι σε πρώτη φάση είχαν τις πέρκολες στα μπαλκόνια και είχαν έξω τα πηγάδια των αγροτών. Έχουμε κάνει λοιπόν μια τεράστια προσπάθεια. Αυτό είναι η πλευρά του Συνδέσμου Αγροτικών Φωτοβολταϊκών. Τώρα, η δεύτερη πλευρά που εκπροσωπώ, οι αγρότες, θα πρέπει να καταλάβουν επιτέλους ότι είναι προς το συμφέρον τους. Αφού έρθουν σε επαφή με το σύνδεσμο, με τον Πανελλήνιο Σύνδεσμο Φωτοβολταϊκών, γιατί αυτό θέλουμε να κάνουμε μια συνολική προσπάθεια με να βρούμε και χρηματοδότηση, ούτως ώστε του χρόνου για όποιον προλάβει, γιατί ακούστε, δεν είναι απεριόριστο το πρόγραμμα, κάποια στιγμή θα κλείσει. Για όποιον προλάβει, τουλάχιστον εγώ θα χαρώ να μπουν μέσα όλοι οι αγρότες της περιοχής μας, να μπουν σε αυτό το πρόγραμμα, ούτως ώστε να βάλουν φωτοβολταϊκά πάνω στα πηγάδια τους, για να μην μιλάμε πλέον για μεγάλο κοστολόγιο στη ΔΕΗ. Θα βρούμε και τρόπο χρηματοδότησης, αυτό συζητάγαμε χθες στο Διοικητικό Συμβούλιο, γιατί έχει ένα κόστος περίπου 10-15 χιλιάδες του κάθε πηγάδι. Είναι όμως χρήματα που θα ξαναεισπράξουν οι αγρότες, γιατί μιλάμε ότι είναι μια απόσβεση τετραετίας. Όχι με επιτόκια που είχαμε πάρει εμείς τα φωτοβολταϊκά με 10 και 12%. Μιλάμε για πολύ χαμηλότερα επιτόκια πλέον, και άρα θα συμφέρει τον κάθε αγρότη με απόσβεση στην τετραετία να έχει το ρεύμα στα κτήματά του δωρεάν. Μάλιστα. Κύριε Δημογέννη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μετά την έλευση και του Υπουργού θα τα δούμε όλα αυτά τα θέματα. Θα έχουμε σύντομα νέα εξελίξεις πάνω στο αγροτικό τομέα. Βλέπετε ότι δεν κοιμόμαστε, παρόλο που όλες αυτές τις μέρες ήμασταν αμέτωχοι τις πολιτικές εξελίξεις. Ήμασταν πίσω στις πολιτικές εξελίξεις. Θέλαμε να αφήσουμε τον κόσμο να πάει να ψηφίσει από μόνος του, να ψηφίσει με την καρδιά του. Λοιπόν, δεν είμαστε πολιτικό κόμμα, δεν είμαστε πολιτικό όργανο. Εκπροσωπούμε αγρότες και όχι μόνο. Εκπροσωπούμε όλους τους ανθρώπους της περιοχής μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό μεσημέρι. Γεια χαρά σας. Γεια σας. Ήταν ο κύριος Δημογιάννης, αγαπητοί φιλακροατές, ο πρόεδρος του Πανθιωτικού Αγροτικού Συλλόγου, και μας έδωσε για την είδηση ότι σύντομα ο νέος Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης, ο Βαγγέλης Αποστόλου, θα είναι στη Λαμία για να δει από κοντά και να συζητήσει με τους αγρότες τα προβλήματά τους.
Λοιπόν, οι εκλογές τελείωσαν, η επόμενη μέρα, νέα κυβέρνηση στη χώρα, νέα πολιτική, νέες αντιλήψεις και φυσικά περιμένουμε πια την υλοποίηση όλων αυτών που επαγγέλθηκε ο ΣΥΡΙΖΑ πριν τις εκλογές και τώρα είναι υποχρεωμένος να τις υλοποιήσει εφαρμόζοντας το κυβερνητικό του πρόγραμμα και φυσικά εναρμονισμένο και μέσα στα πλαίσια των αναγκών της ελληνικής κοινωνίας, όπως ακούσαμε προηγουμένως και από τον κύριο Δημογιάννη για τα αγροτικά ζητήματα. Θα πάμε στη τηλεφωνική μας γραμμή για να συνομιλήσουμε τώρα με τον βουλευτή Φθιώτιδας του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Βασίλη Κυριακάκη, τον οποίο έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε Έλληνα. Τι κάνετε? Καλά, εσείς? Τι γίνεται, πώς βλέπετε? Νομίζω ότι τα πρώτα δείγματα της κυβέρνησης προς το παρόν από την τοποθέτηση των Υπουργών στα Υπουργεία, τις πρώτες δηλώσεις και τις πρώτες κινήσεις, νομίζω ότι είναι πάνω στο πρόγραμμά μας. Είναι ενθαρρυντικό ότι ακολουθείται αυτή με συνέπεια το πρόγραμμα. Θα δούμε και τις προγραμματικές δηλώσεις. Κύριε Κυριακάκη, επειδή πολλής λόγος έγινε με την αντίδραση ορισμένων εξαιτίας της δυσαρέσκειας που εξέφρασε ο Πρωθυπουργός για την απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης να καταδικάσει τη Ρωσία για τα γεγονότα στην Ουκρανία. Σας μεταφέρω λοιπόν, προηγουμένως μιλούσαμε με τους αγρότες, με τον εκπρόσωπό τους, τον κύριο Δημογιάννη, που εκφράζουν την ευαρέσκειά τους, διότι έτσι πρέπει να πλησιάσουμε τη Ρωσία για να ανοίξουν πάλι οι αγορές για τα αγροτικά μας προϊόντα. Ναι, όπως γνωρίζετε βέβαια η αντίδραση ήταν βασικά στο θέμα του ότι κανένας δεν ρώτησε μια ανεξάρτητη κυβέρνηση, την κυβέρνηση της Ελλάδας, προκειμένου να βγει μια τέτοια ανακοίνωση. Ναι. Και έχουμε πει ότι είμαστε ισότιμοι εταίροι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ναι, και θέλουμε αυτό να φαίνεται στην πράξη, όχι μόνο στα λόγια. Γιατί μέχρι σήμερα, ναι, διαδοχικά όλες οι κυβερνήσεις που έχουν περάσει στη χώρα μας έχουν ουσιαστικά υποκύψει και κρατούν μια υποτελή στάση σε όλα τα θέματα, τα μείζωνα, ακόμα και της εξωτερικής πολιτικής, ναι, που νομίζω ότι σαν εξωτερική πολιτική όλη η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έπρεπε να έχει μια συνεννόηση. Εδώ δεν υπήρξε καμιά συνεννόηση και νομίζω ότι ήταν επιβεβλημένο και θα το θέσουμε και σήμερα στη Σύνοδο Υπουργών Εξωτερικών, ναι, που υπάρχει, ναι, σήμερα, θα τεθεί και αυτό το ζήτημα και ότι θα περιμένουμε να γίνεται ανοιχτός διάλογος στα όργανα, ναι, της Ευρωπαϊκής Ένωσης για όλα τα ζητήματα και όχι έτσι από εκεί και πέρα. Για την ουσία του θέματος, ναι, έχουμε επίσης πει ότι η εξωτερική μας πολιτική έχει σαν κριτήριο την ισότιμη και φιλιρινική στάση σε όλες τις χώρες και όχι μόνο, ναι, εντός της Ευρωπαϊκής, ναι, Ένωσης. Προφανώς δεν μπορούμε και θα λέμε τη γνώμη μας όταν θεωρούμε ότι υπάρξει μια μεροληπτική στάση απέναντι σε κάποιες χώρες για οποιουσδήποτε λόγους, ναι, και σε αυτά τα πλαίσια θέλουμε και γενικότερη συνεργασία, όχι μόνο στα θέματα της εξωτερικής πολιτικής, ναι, και με χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ωραία. Και στον τομέα του εμπορίου, ναι, ναι, και στον τομέα των εξοπλισμών και σε άλλους τομείς. Πάντως πρέπει να την ξαναδούμε τη σχέση μας με τη μεγάλη αγορά της Ρωσίας, διότι εξυπηρετεί πάρα πολύ. Ακριβώς. Άλλωστε το, ναι, πρόσφατο το περσινό εμπάργκο που έγινε στα αγροτικά έθιξε κατά πολύ και νομίζω ότι ήταν ευθύνες της προηγούμενης, ναι, κυβέρνησης που δεν σκέφτηκε καν αυτές τις συνέπειες και νομίζω ότι εκεί φαίνεται και το πώς, ναι, καταλαβαίνει κανείς. Πολύ πρόχειρα, ναι, πήρε μια θέση, μια απόφαση, εντάξει, βεβαίως πρέπει να... Πέρα από την πρακτική, ναι, με συγχωρείτε, ναι, πέρα από την πρακτική, ναι, όπως είπατε, τη σημασία της οικονομικές συνέπειες, ναι, να πούμε ότι ο κόσμος, και πραγματικά και εγώ πήρα πολύ θετικά μηνύματα, ένιωσε επιτέλους και αυτό που λέμε στήριξη της εθνικής αξιοπρέπειας. Ναι. Έτσι, διότι αν θυμάστε το πρώτο σύνθημά μας είναι αξιοπρέπεια, ναι, και σε ατομικό και σε συλλογικό και σε εθνικό επίπεδο. Ναι. Δεν μπορεί λοιπόν μια χώρα ανεξάρτητη να αντιμετωπίζεται με έναν τρόπο όπως το παρελθόν και αυτό θέλαμε να τονίσουμε. Κύριε Κυριακάκη, μήπως κάποιοι από τους νέους υπουργούς βιάστηκαν να εξαγγείλουν ορισμένα πράγματα πριν ακόμη ο ίδιος ο Πρωθυπουργός
κάνει τις προγραμματικές του δηλώσεις, και αυτό έχει ως αποτέλεσμα, γι' αυτό υπήρξε από ό,τι λένε και η παρέμβαση του κυρίου Δραγασάκη, ώστε να εξομαλυνθούν κάπως τα πράγματα και να επανέλθει και μια ηρεμία στην αγορά. Γιατί χτες είχαμε, ξέρετε, ένα σχεδόν κράχ στο χρηματιστήριο. Ναι, το κράχ βέβαια στο χρηματιστήριο νομίζω ότι δεν προέκυψε από τις δηλώσεις των... Ίσως συνετέλεσε και αυτό. Νομίζω έχει προέλθει από κερδοσκοπικούς κύκλους. Και είναι εδώ και καιρό που... Ναι, οι κερδοσκόποι, οι οποίοι είχαν... Γιατί υπήρξε μέχρι τώρα μια, όπως ξέρετε, αβεβαιότητα για το τι θα γίνει στην οικονομία. Εμείς θεωρούμε ότι είναι σαφές το πρόγραμμά μας. Εντάξει, υπήρξε η κατεύθυνση μετά το πρώτο Υπουργικό Συμβούλιο να γίνουν οι πρώτες δηλώσεις που θα προειδιάσουν, αν θέλετε, και για τις προγραμματικές μας θέσεις που θα ανακοινωθούν τις επόμενες μέρες. Τώρα εντάξει, μπορεί να υπήρξαν κάποιες ενδεχομένως υπερβάσεις συγκεκριμένους υφυπουργούς ή υπουργούς. Νομίζω όμως ότι κινούνται στα πλαίσια του προγράμματος. Την παρέμβαση του κυρίου Δραγασάκη πώς την αξιολογείτε εσείς? Ίσως κάποια πράγματα δεν μπορούν να ιεραρχηθούν και νομίζω θα πρέπει να υπάρχει μια προσεκτική ιεράρχηση των πραγμάτων. Δεν μπορούν να γίνουν όλα ξαφνικά και όλα αμέσως. Ωστόσο όμως όσα έχουν υποθεί είναι ακριβώς πάνω στο πρόγραμμα που έχουμε. Όπως και άλλα που ενδεχομένως να υπάρχουν στο πρόγραμμα και να μην φαίνονται ακόμα. Και αυτό υπάρχει. Έτσι, δεν είναι όλα ότι θα γίνουν άμεσα. Εμείς έχουμε δεσμευτεί και νομίζω θα φανεί και μετά τις προγραμματικές από τα πρώτα νομοσχέδια ότι υλοποιούμε το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης αρχικά, αλλά και κυρίως τη διαπραγμάτευση που θα ξεκινήσει, και νομίζω ότι ο Φλεβάρης θα είναι καθοριστικός μήνας και για τη μετέπειτα πορεία της χώρας και της κυβέρνησης. Γιατί σε αυτό το μήνα θα έχουμε την ψήφιση των νόμων για την υλοποίηση των προγράμματων της Θεσσαλονίκης. Θα έχουμε όμως και την έναρξη των συνομιλιών για την διαπραγμάτευση. Κύριε Κυριακάκη, θα μπορέσετε να τα υλοποιήσετε όλα αυτά που είναι εκτός του πλαισίου των μέτρων που είχε επιβάλει η προηγούμενη κυβέρνηση μετά από σύσταση της Τρόικας και των άλλων εμπλεκομένων στην υπόθεση των μνημονίων? Ναι, αυτό το μήνυμα το έχουμε στείλει και θα υποθεί και σήμερα στην Σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών. Άλλωστε νομίζω ότι έχουν πάρει τα μηνύματα και η κυρία Μέρκελ και ο κύριος Σούλς. Τώρα μάλιστα είναι αυτή την ώρα, νομίζω είναι σε εξέλιξη, θα αρχίσει σε λίγο μάλλον η συνάντηση και εκεί θα υποθούν όλα αυτά τα ζητήματα, ότι έχουμε σκοπό να κάνουμε αυτά τα ζητήματα που είναι εκτός μνημονίου όντως, αυτά τα μέτρα. Άλλωστε οι δηλώσεις των Υπουργών ήταν σε αυτή την κατεύθυνση ανατροπής και της κατάργησης μνημονιακών νόμων, ότι είναι κοστολογημένα και δεν έχουμε κανένα λόγο να... δεν υπάρχει δηλαδή ανατροπή στα δημοσιονομικά, με την έννοια ότι υπάρχουν τα αντίστοιχα κεφάλαια για να γίνουν ή τα ισοδύναμα, όπως λέγαν παλιότερα, για να υλοποιήσουμε αυτά τα μέτρα. Οπωσδήποτε σίγουρα έχουμε πει ότι αυτά τα προγράμματα της Θεσσαλονίκης, τα μέτρα συνιστούν κατάργηση μνημονιακών νόμων. Και είναι απαραίτητο ότι θα γίνει αυτή είναι επιβλημένο δηλαδή ότι θα κινηθούμε σε αυτή την κατεύθυνση. Δεν νομίζω ότι θα υπάρξει... Αν θέσουν όμως εκείνοι βέτο και πούνε ότι κύριοι αυτά τα έχετε συμφωνήσει ως Ελλάδα και όχι ως συγκεκριμένη κυβέρνηση, δεν θα είναι δύσκολο να έρθουμε σε ρήξη με όλα αυτά τα πράγματα? Εντάξει, η ρήξη, όπως είπαμε και νομίζω και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός έστειλε το μήνυμα από την πρώτη στιγμή και ουσιαστικά και συμβολικά ότι θα υπάρξει. Δεν μπορεί άμα δεχθούμε και εμείς την ίδια... Θα επαναχωρήσει δηλαδή από ορισμένες θέσεις η κυβέρνηση? Όσον αφορά το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης, όχι. Όσον αφορά την διαπραγμάτευση που θα γίνει και το τι θα πέσει στο τραπέζι και από, από τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και θα το δούμε πώς θα κινηθούμε. Αλλά έχουμε πει ότι θα είναι τρία ζητήματα που βάζουμε για τη διαγραφή του χρέους, για την ρήτρα ανάπτυξη και την πλήρου χάριτους, τα οποία βέβαια ποσοτικά, αν θέλετε, θα συζητηθούν τα μεγέθη και οι διάρκειες και όλα αυτά. Αν δεν πετύχουμε διαγραφή, τι γίνεται τότε? Θα αντιλήσουμε πάλι πόρους από πού? Υπάρχουν και εναλλακτικοί τρόποι, αλλά νομίζω ότι η διαγραφή, όπως βλέπουμε και καθημερινά δημοσιεύματα οικονομολόγων αλλά και ξένων δισογραφικών μεγάλων κέντρων,
νομίζω ότι όλοι συμφωνούν ότι πρέπει να γίνει. Τώρα, από εκεί πέρα, αν η κυρία Μέρκελ διαφωνεί, αυτό νομίζω ότι πρέπει να το εξηγήσει η ίδια και στους άλλους ευρωπαϊκούς λαούς, και εκεί θα κρυφθεί, γιατί όπως έχουμε πει είναι ευρωπαϊκή υπόθεση. Πάντως εκεί είναι και το δύσκολο σημείο, έτσι δεν είναι? Ναι, είναι το δύσκολο, θέλει συμμαχίες, θέλει και διπλωματική διαχείριση τέτοια, ναι. Κύριε Κυριακάκη, το μείζον τώρα, μια και μιλάμε με εσάς, που είσαστε και ο πρώτος βουλευτής Φθιώτιδας, είναι το θέμα της υγείας και εδώ στο νομό μας, και όχι μόνο, αλλά κυρίως εδώ που έχουμε φοβερές ελλείψεις, που τα ξέρετε καλύτερα εσείς, και στο νοσοκομείο, τα κέντρα υγείας, αγροτικοί γιατροί δεν υπάρχουν και όλα αυτά. Θα πρέπει λοιπόν να εντείνουμε τις προσπάθειες, και δεν ξέρω βέβαιως με τον νέο Υπουργό της Υγείας πώς θα μπορέσετε ήδη νομίζω η πρώτη κατεύθυνση ότι θα είναι προς την ανακούφιση καταρχήν όλων των πολιτών, των ασθενών, ότι πλέον καταργείται το 5 ευρώ και το 1 ευρώ ανασυνταγή. Είναι μια σημαντική ανακούφιση των εξόδων που είχε, καθώς επίσης και της μείωσης της συμμετοχής των ασθενών στα φάρμακα. Θα είναι μια γενναία ανακούφιση λοιπόν. Από εκεί και πέρα, όπως τονίστηκε, θα εξεταστεί η δυνατότητα το επόμενο αμέσως διάστημα για τις πρώτες προσλήψεις στοχευμένα κυρίως στις μονάδες εντατικής θεραπείας και στα τμήματα επιγόντων, αλλά και εκεί που υπάρχουν, ας πούμε, πλέον τρομερές ελλείψεις. Και σταδιακά φυσικά θα πρέπει να μπούμε και στο μεγάλο ζήτημα των δομών και των εσωτερικών και των όλων αυτών που κρατάνε και στη διοίκηση και στο θέμα της διαπλοκής στην υγεία, που είναι βαρύδια. Κύριε Κυριακάκη, θα αλλάξουν διοικήσεις μονάδων υγείας? Εντάξει, προς το παρόν δεν έχουμε κάποια ενημέρωση επίσημη γι' αυτό. Νομίζω ότι οπωσδήποτε σε κάποια φάση θα γίνει. Αλλά προς το πάνω δεν έχει ανακοινωθεί κάτι. Ούτε το ζητούμενο λοιπόν, κύριε Κυριακάκη, είναι το εξής. Δηλαδή θα φύγουν κάποιοι οι οποίοι ήταν της επιλογής του προηγούμενου καθεστώτος. Τώρα θα έρθουν άνθρωποι που θα είναι του νέου καθεστώτος, δηλαδή του ΣΥΡΙΖΑ. Ο σκοπός μας, όπως έχουμε πει, είναι να απαλλαχθεί το δημόσιο, το κράτος συνολικά, η διοίκηση, από τον κομματισμό. Εμείς ξέρουμε ότι αν καταπέσουμε πάλι στις ίδιες πρακτικές θα αποτύχουμε, γιατί ο κόσμος θα μας συνδέσει αμέσως με το παρελθόν. Άρα πώς θα αντικαταστήσουμε τους πεσιάρχες, τους διοικητές των νοσοκομείων και όλα αυτά? Θα υπάρξουν διαφανείς διαδικασίες και κριτήρια προς όλες αυτές τις πλευρές και τις τοποθετήσεις. Δεν θα είναι, άλλωστε στο παρελθόν είχαν αποπειραθεί κάποιοι να βάλουν κριτήρια, τα οποία μάλλον όμως ήταν για το φαίνεστε, ήταν για τα μάτια του κόσμου. Και προωθούνταν πάλι άνθρωποι του κομματικού συστήματος και του περιβάλλοντος. Εμείς θέλουμε να γίνει κατ' ουσίαν αυτό και να έχει λόγο και η κοινωνία. Δηλαδή να έχουν λόγο και οι φορείς, οι συνδικαλιστικοί σε κάθε τομέα, ή δυνατόν, έτσι, γιατί θεωρούμε ότι οι προτάσεις τους πρέπει να πάρθουν υπόψη. Δεν μπορεί δηλαδή να γίνει μια τοποθέτηση από τον Υπουργό απευθείας ενός αυτό θα είναι καινοτομία, γιατί αυτό γίνονταν τώρα. Σε κάθε υπηρεσία νομίζω ότι θα πρέπει να υπάρξει μια διαδικασία, τουλάχιστον αυτό είναι η γραμμή μας. Στο παρόν όμως, όπως σας είπα, δεν έχει λεχθεί κάτι τέτοιο για αλλαγές. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Κυριακάκη, να είστε καλά. Γεια χαρά.
Λοιπόν, συνεχίζουμε το δελτίο μας προσπαθώντας ταυτόχρονα να έχουμε και επικοινωνίες. Λίγο δύσκολα σήμερα, έχουμε αρκετές ειδήσεις που θέλουμε να τις εξειδικεύσουμε, αλλά υπάρχουν σε εξέλιξη συμβούλια, όπως για παράδειγμα θέλαμε να μιλήσουμε με τον Δήμαρχο Λοκρών, τον κύριο Νίκο Λιόλιο, ο οποίος βρίσκεται στη Θήβα, όπου συνεδριάζει ο ΦΟΔΣΑ, και θα θέλαμε να δούμε αν υπάρχει κάτι νεότερο και τι θα γίνει τώρα με την κυβερνητική αλλαγή, πώς θα υπάρξει αυτή η λειτουργία των νέων μεθόδων διαχείρισης των απορριμμάτων, διότι είχαμε φτάσει σε μια αδιέξοδη μάλλον κατάσταση και τα προβλήματα παραμένουν προβλήματα. Λοιπόν, να πάμε στις ειδήσεις μας μέχρι να έχουμε την επόμενη επικοινωνία. Μιλούσαμε προηγουμένως με τον κύριο Δημογιάννη για αγροτικά θέματα. Από τον Αγροτικό Συνεταιρισμό Λαμίας, όπως έχει μετονομαστεί η Ένωση, έχουμε την ενημέρωση προς τους κτηνοτρόφους ότι η καταληκτική ημερομηνία κατάθεσης δικαιολογητικών στον ΟΠΕΚΕΠΕ είναι η 31η Ιανουαρίου. Βέβαια, 31η είναι το Σάββατο. Και εδώ θα πρέπει να σπεύσουν άμεσα και αύριο. Φωτοτυπία το παλιό και νέο μητρό εκμετάλλευσης εγωπροβάτων, λέμε εντάχει, πρωτότυπες άδειες μετακίνησης από και προς το θερινό στάβλο. Για συμπληρωματική πρόσθετη ενίσχυση θα πρέπει να προσκομίσουν κατάσταση σε ηλεκτρονική μορφή από το Κέντρο Γενετικής Βελτίωσης Ζώων με αναλυτική καταγραφή αυτών. Και έχει διάφορα πράγματα που είναι πολύ επίγοντα και δεν ξέρω εάν δεν τα έχουν οι κτηνοτρόφοι, είναι δύσκολο μέσα σε μία μέρα να καταφέρουν να τα συγκεντρώσουν. Και μετά έχουμε τα προβλήματα, καθυστέρηση επιδοτήσεων και αποζημιώσεων και ξανά παράπονα. Να πάμε λίγο στη Θήβα, όπου μιλήσαμε πριν από λίγο με τον Δήμαρχο Λοκρών, τον κύριο Νίκο Λιόλιο. Μας είπε είναι σε εξέλιξη η συνεδρίαση και δεν μπορεί αυτή τη στιγμή, έχει και το λόγο μάλιστα, θα έχει το λόγο σε λίγο, δεν μπορεί να μας μιλήσει, επομένως αναβάλλεται η συνομιλία μας μαζί του για το αυριανό δελτίο. Είναι 2:39, θα πρέπει να πάμε και στην αθλητική επικαιρότητα. Χθες λέγαμε για την εκκρεμότητα που υπάρχει για την απόφαση της ΕΠΟ σχετικά με την τιμωρία του Σωματείου του Άρη Αγίου Κωνσταντίνου για τα επεισόδια που είχαν δημιουργηθεί στο παιχνίδι στις 17 Ιανουαρίου μεταξύ των Καμένων Βούλων και του Άρη, με την επίθεση που δέχτηκε ο διαιτητής του συγκεκριμένου αγώνα. Επειδή λοιπόν ακόμη δεν έχει ληφθεί απόφαση από την ΕΠΟ, η Επιτροπή Πρωταθλήματος της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Φθιώτιδας, που είναι υπεύθυνη για τους αγώνες που γίνονται εδώ και στην πρώτη κατηγορία, ενημερώνει τα ενδιαφερόμενα σωματεία, τον Άρη Αγίου Κωνσταντίνου και το Αρχάνι, που θα ήταν ο αντίπαλος αυτό το Σάββατο, ότι αναβάλλεται ο αγώνας και δεν θα γίνει Άρης Αγίου Κωνσταντίνου Αρχάνη, γιατί εκκρεμεί η απόφαση της αρμόδιας επιτροπής της ΕΠΟ για τον αγώνα που είχε διακοπεί μεταξύ των Καμένων Βούλων και του Άρη Αγίου Κωνσταντίνου. Επειδή αναμένεται, είπαμε ότι η υπόθεση αυτή έχει πάρει μεγάλες διαστάσεις και η απόφαση δεν θα είναι ευχάριστη για τον Άρη Αγίου Κωνσταντίνου, η διοργανώτρια, η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Φθιώτιδας, θεωρεί ότι δεν πρέπει να συνεχίσει να γίνει το παιχνίδι με το Αρχάνι, γιατί μπορεί ο Άρης Αγίου Κωνσταντίνου να έχει τέτοια τιμωρία που δεν θα μπορεί να συνεχίσει το πρωτάθλημα. Να μην προτρέχουμε όμως, να περιμένουμε. Απλά λέμε τώρα ότι δεν θα γίνει αυτός ο αγώνας. Μας τα έλεγε προχθές άλλωστε ο κ. Δημήτρης Κουτρουμάνος ότι είναι σοβαρό το θέμα και το έχει αναλάβει απευθείας η ΕΠΟ και μάλιστα όχι η πειθαρχική αλλά το Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΠΟ. Τώρα για τα υπόλοιπα, αφού είμαστε στην αθλητική επικαιρότητα, χθες ήταν
η μέρα του Προέδρου της Λαμίας, του κ. Πανουργιά Παπαϊωάννου, να μιλήσει μετά τα όσα είχαν γίνει το προηγούμενο διάστημα. Έδωσε απαντήσεις για όλα και για το γιατί άλλαξε ο προπονητής, ο Μπάμπης ο Τενές. Ενημέρωσε για τον καινούριο προπονητή, ο οποίος σήμερα είναι στην Λαμία. Θα προπονηθεί κανονικά η ομάδα της Λαμίας με τον Παύλο Δερμιτζάκη και το απόγευμα θα τον ακούσουμε κιόλας να μας πει τους στόχους και το πώς σκοπεύει να δουλέψει με την ομάδα μας για να επιτευχθεί ο τελικός στόχος, που είναι τα μπαράζ, όπως έλεγε χθες και ο κύριος Πανουργιάς Παπαϊωάννου. Στο θέμα των ποδοσφαιριστών που έρχονται ή φεύγουν, χθες ο κύριος Παπαϊωάννου είχε πει σχετικά με τα όσα ακούγονται για το Λεάντρο, επειδή έχουν υποθεί πολλά, ότι είναι ένας ποδοσφαιριστής που έχει φιλοδοξίες, που θέλει να ανέβει και επειδή δεν τον καλύπτει το πρωτάθλημα που γίνεται στη δεύτερη εθνική και στην Λαμία, ήθελε να πάει κάπου σε μεγαλύτερη κατηγορία. Μία είναι βεβαίως η μεγαλύτερη. Ο κύριος Παπαϊωάννου χθες είπε ότι επισήμως δεν υπάρχει κάτι, περιμένετε και θα ενημερωθείτε. Σήμερα λοιπόν στην ιστοσελίδα της Λαμίας, του ΠΑΣ Λαμία, διαβάζουμε ότι η ΠΑΕ ΠΑΣ Λαμία ανακοινώνει ότι ο Λεάντρος συνεχίζει να ανήκει στη δύναμή της. Έχει έρθει εδώ δανεικός από τον Ολυμπιακό για 1 χρόνο και θα κλείσει αυτό το χρόνο εδώ και θα αγωνιστεί, όπως ο ίδιος διαβεβαίωσε, για τους στόχους της Λαμίας. Μάλιστα. Αυτά από το ΠΑΣ Λαμία. Και θυμίζουμε ότι την Κυριακή έχουμε την Κυριακή στις αγώνα. 3 το μεσημέρι έχουμε αγώνα με τον Φωκικό. Θυμίζουμε ότι έχουμε 30 προσκλήσεις για τους φιλάθλους και ακροατές του FM1, για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις. Θα δοθούν αύριο. Θα δοθούν αύριο, όπως πάντα, στις εκπομπές μας. Οι ακροατές μας ξέρουν πάρα πολύ καλά πώς μπορούν να πάρουν συμμετοχή. Και πάνω απ' όλα περιμένουμε μαζική, το είπε και ο πρόεδρος χθες, το λέμε και εμείς, μαζική συμμετοχή των φιλάθλων μας, των φίλων της Λαμίας, στο γήπεδο, στο ΔΑΚ. Θα είναι και μια έμπρακτη απάντηση σε όλα όσα ακούστηκαν το τελευταίο χρονικό διάστημα, για κρίση, ακόμη και για διάλυση της ομάδας, μέχρι εκεί είχαν φτάσει οι φήμες, τίποτα από όλα αυτά βέβαια. Και ελπίζουμε πάνω απ' όλα σε ένα θετικό αποτέλεσμα για να συνεχίσουμε έτσι και να είναι και η πρεμιέρα του κύριου Δερμιτζάκη με μια νίκη της ομάδας μας επί της γειτονικής ομάδας του Φωκικού. Έχουμε και άλλες αθλητικές ειδήσεις. Είχαμε χτες τρίτη εθνική κατηγορία. Ο Πούντιος έχασε. Κύπελλο είχαμε και τρίτη εθνική είχαμε και έχασε από το Δοτιέα στην Αγιά. 2-0 το αποτέλεσμα. Ήταν δύσκολο το παιχνίδι. Το ξέραμε εκ των προτέρων ότι είναι δύσκολα τα πράγματα και ο Πούντιος υποχώρησε, ήταν στην 4η θέση βαθμολογικά, υποχώρησε στην 5η, την οποία μοιράζεται όμως με 2 ακόμη ομάδες. Τον πέρασε ο Θεσπρωτός. Και 1 βαθμό παραπάνω είναι ο Πούντιος, δηλαδή κοντά είμαστε σχεδόν σε βαθμό. Ο Θεσπρωτός είναι 2 βαθμούς παραπάνω, στους 27. Όχι, λέμε για τον Πούντιο, διαφορά Δοτιέα και ο Πούντιου. Ναι, με το Δοτιέα, ναι. Έχει 24, δεν κάνω λάθος, ο Δοτιέας και ο Πούντιος έχει 25. Τώρα με την Κυριακή έχουμε πάλι αγώνα και ελπίζουμε ότι... μάλλον δεν έχει αγώνα. Ήταν να παίξει με τον Πυρσό Γρεβενών, ο οποίος έχει αποχωρήσει από το πρωτάθλημα. Επομένως ο Πούντιος θα πάρει τους 3 βαθμούς της νίκης, χωρίς βεβαίως να αγωνιστεί. Κερδίζει με σκορ 3-0 και έτσι παίρνει μια ανάσα και προετοιμάζεται για τον μεθεπόμενο αγώνα. Αγώνα είχαμε χθες για να πάμε και στο βόλεϊ και στο Χαλκιοπούλιο, όπου ήταν μια καλή μέρα για το γυμναστικό. Μακάρι τέτοια αποτελέσματα να έχουμε. Ήταν η 14η αγωνιστική και η δεύτερη νίκη της ομάδας μας επί της ΜΕΝΤ. 3-0. Είναι όντως μια ανάσα και θεωρούνταν ελπίδα για παραμονή, το παλέψει. Θεωρούνταν από τους κρίσιμους αγώνες, γιατί αν και χθες είχαμε χάσιμο βαθμών, θα ήταν πολύ δύσκολα και έως μία αναστρέψιμα τα πράγματα. Παλεύει ο γυμναστικός, ήταν η καλή του μέρα, ήταν η έδρα που μίλησε, πάντως σημασία έχει το τελικό αποτέλεσμα και οι βαθμοί που πήρε. Λοιπόν, κάπου εδώ όμως εμείς... να πούμε και το κύπελλο. Ναι. Να πούμε και το κύπελλο, ήταν η πρώιμη τελική φάση και οι νικητές είναι τα ζευγάρια που βγάζουν τοπικά ντέρμπι. Ένα στην Λοκρίδα και ένα στην Δυτική Φθιώτιδα. Να δούμε αναλυτικά όμως τα αποτελέσματα. Είχαμε
τους αγώνες. Καλαπόδι Μαγνησιακός κέρδισε το Καλαπόδι και περνάει στην ημιτελική φάση με 4-0. Ο Μόλος έχασε από τα Καμένα Βούρλα 1-3, περνάνε τα Καμένα Βούρλα στην επόμενη φάση. Κηφισός Αρχάνη 0-1 και στο παιχνίδι που έσπασε κυριολεκτικά καρδιές, Ολυμπιακός Λαμίας Ένωση 2010, και οι δύο ομάδες ήθελαν την νίκη, τη διεκδίκησαν. Κανονικός αγώνας και παράταση έληξαν 0-0 και στα απέναντι στη συνέχεια 4-5 το παιχνίδι πήρε η Ένωση 2010, που θα βρεθεί αντιμέτωπη με το Αρχάνη στον ημιτελικό του κυπέλου, ενώ το Καλαπόδι θα αντιμετωπίσει τα Καμένα Βούρλα. Ωραία. Λοιπόν, εδώ αγαπητοί φιλακροατές, ολοκληρώσαμε την παρουσίαση θεμάτων της τοπικής επικαιρότητας μέσα από το κεντρικό δελτίο του Λαμία FM1. Θυμίζουμε πάλι ότι σε επανάληψη το δελτίο μας στη ραδιοφωνική μας συχνότητα στους 96,2 θα μεταδοθεί μετά τις 8. Και βέβαια μπορείτε στην ιστοσελίδα μας να βρείτε και το δελτίο και ηχητικό και με την οπτικοποιημένη μορφή του μέσα από το στούντιο του FM1. Καλό σας απόγευμα. Γεια σας. Και η συνέχεια από το